happens when life breaks down. And it is the desacralization of all of these that has put us in the mess that we find ourselves. Isn't it true? Alas, it is much worse. A person may end up believing in anything. Χαίρετε, φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε σε αυτό το νέο podcast που ξεκινάμε. Και φύλλα, σωστά. Αυτός που ακούσατε είναι ο πρώτος καλεσμένος της εκπομπής, ο Παναγιώτης Λιανός, αδερφικός φίλος. Λοιπόν, αυτό είναι ένα καινούριο podcast. Θα ξεκινήσουμε με μια προσπάθεια να έρθουμε σε επαφή με ανθρώπους που τους ξέρω καλά, τους εκτιμώ. Έχω περιέργεια να ακούσω τις απόψεις τους, τις ιδέες τους, τις ανησυχίες τους, τις λύσεις που έχουν δώσει στις ανησυχίες και στα προβλήματα που έχουν αντιμετωπίσει, και δεν θα μπορούσα να έχω καλύτερη αρχή από το να έχω τον Παναγιώτη σαν πρώτο καλεσμένο, διότι αφενός μεν τον θεωρώ πάρα πολύ ενδιαφέροντα άνθρωπο, αφετέρου τον γνωρίζω πάρα πολύ καλά και ξέρω να του κάνω όλες τις ερωτήσεις που θα ήθελα που πιστεύω ότι πρέπει να γίνουν. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ, που με βοήθησες με αυτά τα τεχνικά. Ευχαριστώ για την τιμή. Την τιμή, βεβαίως. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με μια εισαγωγή σε σχέση με το γιατί θέλω να κάνω αυτή τη σειρά συνεντεύξεων, ας πούμε, συζητήσεων. Το πάμε για καφέ, λοιπόν. Η ιδέα είναι ότι όλες αυτές τις συνεντεύξεις που εγώ ακούω με ενοχλούν στο ότι οι άνθρωποι αυτοί που συνεντευξιάζουν και συνεντευξιάζονται δεν γνωρίζονται πραγματικά. Συνεπώς παραμένει η συζήτηση σε ένα επίπεδο πολύ επιφανειακό, πολύ με βάση το τι πιστεύουν ότι το κοινό θέλει να ακούσει, και χωρίς στην ουσία να υπάρχει μια πραγματική επικοινωνία μεταξύ των ανθρώπων αυτών, και φοβάμαι ότι αυτού του είδους οι εκπομπές δημιουργούν ένα λάθος πρότυπο επικοινωνίας. Γιατί δεν μιλάμε έτσι πραγματικά με τους ανθρώπους που γνωρίζουμε καλά. Όταν έχουμε έρθει σε μια εγκύτητα, σε ένα επίπεδο εμπιστοσύνης με τον άλλο, δεν κάνουμε αυτές τις κουβέντες. Κανείς δεν μιλάει με τον φίλο του όπως μιλάνε αυτοί που κάνουν συνεντεύξεις και... Ναι. Είναι ένα τεχνητό πράγμα. Και πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε να φτιάξουμε κάτι πιο φυσικό. Σε μια εποχή που όλα πηγαίνουν προς το τεχνητό και στο artificial, εμείς να κάνουμε μια αντίστροφη, ας πούμε, προσπάθεια. Δεν θα το έλεγα βέβαια πιο φυσικό, από την άποψη ότι τι σημαίνει φύση, κατά πόσο τα τεχνικά εργαλεία και οι μέθοδοι μας επεξεργασίας της φύσης την αλλάζουν. Οπότε ποιο είναι το νέο φυσικό? Το φυσικό πλέον είναι κάτι που δεν ήταν φυσικό παλιότερα. Οπότε κάπως ενσωματώνεται η επιρροή μας και η δραστηριότητά μας ως όντα στην ίδια τη φύση και την αλλάζει χωρίς να υπάρχει πλέον χειρισμός. Η ίδια η γλώσσα, ας πούμε, από τη στιγμή που ξεκινήσαμε να τη χρησιμοποιούμε, άλλαξε τη φύση. Ναι. Ίσως το φυσικό δεν είναι κατάλληλη λέξη. Ίσως το συνηθισμένο να είναι πιο κατάλληλος χαρακτηρισμός. Ότι έτσι όπως έχουμε συνηθίσει να μιλάμε, όπως μας έρχεται πιο αυθόρμητο να επικοινωνήσουμε, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι εκ της φύσεως. Ναι. Γιατί προφανώς δεν αναφέρομαι στο ότι δεν είναι πολιτισμικό. Προφανώς και είναι πολιτισμικό. Ναι. Λοιπόν, και γιατί το είπα αυτό για την ιδέα του να γνωρίζεις καλά τον άλλο? Διότι το συζητήσαμε κιόλας πρόσφατα, ότι πολλές φορές συζητάς με κάποιον, διαφωνείς πάνω σε μία άποψη, ας πούμε, και στην ουσία ποτέ δεν καταφέρνεις να φτάσεις σε αυτό που βρίσκεται πίσω από την άποψη του άλλου, ώστε να επικοινωνήσεις σε ένα πιο ανθρώπινο επίπεδο και να καταλάβεις πώς οδηγήθηκες σε αυτή την άποψη. Και πολλές φορές αυτά είναι βιώματα. Δεν είναι ότι κάποιος διάβασε κάποιον δύσκολο συγγραφέα και κατέληξε σε αυτή την άποψη, ή πολλές φορές είναι γιατί ο μπαμπάς μου με πήγαινε να ψαρέψω και γι' αυτό μου αρέσει το ψάρεμα. Ναι.
και θα πάρω την άποψη αυτή που υποστηρίζει το ψάρεμα. Επίσης, πώς πολιτισμικά θεωρώ ότι το να αναφερόμαστε σε αφηρημένες ιδέες και σκέψεις οι οποίες έχουν μια τάση γενίκευσης και μιλάνε για τον κόσμο, είναι πιο αποδεκτό, λόγω του μοντέλου ας πούμε που έχουμε, από το να μιλήσει για τη βιωμένη εμπειρία σου. Ότι η βιωμένη εμπειρία περνάει σαν κάτι πολύ προσωπικό, δευτερεύον, σαν να μην μπορεί να φτιάξει μια μεγάλη αφήγηση, ας πούμε, την οποία, μέσα από τις μεγάλες αφήγησεις έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε. Οπότε πάμε την προσωπική μας εμπειρία και έχω πιάσει τον εαυτό μου πρόσφατα. Δηλαδή προσπαθώ να με καταλάβω ότι πάω να μεταδώσω την εμπειρία μου και αντί να πω να σου πω, αδερφούλα, αδερφέ, έχω ζήσει αυτό και από αυτό δημορφώθηκε η άποψή μου. Να προσπαθώ να το μασκάρω, να το συγκαλύψω και να με το κάτι κάνω μεγαλύτερο. να φαντάζει μια έτσι καθολική, ας πούμε, αφηρημένη αλήθεια, η οποία δεν είναι καν δικιά μου, αλλά έρχεται με κάποιο τρόπο και κάθεται στο μυαλό μου και εγώ τη μεταδίδω. Ενώ είναι μια βιωμένη, σωματικοποιημένη εμπειρία που γίνεται άποψη. Και αυτό έχει δύο προεκτάσεις τώρα, έτσι όπως το λες. Η μία προέκταση είναι καθαρά πατριαρχική. Ναι. Δηλαδή, στην επιστήμη, ας πούμε, και στην ιστορία την πρόσφατη, την πολιτισμική, ταυτίζεται ο ορθός λόγος με το αρσενικό και ο συναισθηματισμός με το θηλυκό. Ναι. Ξεκινάει από την αρχαία Ελλάδα όλο αυτό, δεν είναι κάτι καινούριο, αλλά έχει γίνει μια πολύ έντονη σύνδεση μεταξύ του ορθολογισμού, που περιέχει τη γενίκευση, τον επιστημονικό κανόνα, ας πούμε, και του συναισθηματικού παύλα προσωπικού βιώματος ως θηλυκό. Ναι. Και αυτομάτως, επειδή το ζητούμενο ουσιαστικά πάντα είναι η υπονόμευση του θηλυκού σε σχέση με το αρσενικό, ότι, κοίταξε, δεν έχει αξία ίση αυτό το προσωπικό που μπορεί και να είναι και συναισθηματικό βίωμα. Αξία έχει μόνο αν μπορέσεις να το ορθολογικοποιήσεις και να το γενικεύσεις. Αυτό τώρα μου θυμίζει, ας πούμε, και το παράδειγμα από την αρχιτεκτονική. Ότι πώς έχουμε συγκεκριμένους ρυθμούς αρχιτεκτονικούς, συγκεκριμένες δομές, οι οποίες έχουν ως αναφορά το αντρικό σώμα, ιδανικές αναλογίες μέχρι και στο μοντερνισμό. Ο Le Corbusier, ο αρχιτέκτονας του μοντερνισμού, ας πούμε, που η σχεδιαστική του πρακτική έχει επηρεάσει ριζικά τον τρόπο με τον οποίο ζούμε εμείς. Τα κτίρια τα οποία ζούμε, η αθηναϊκή πολυκατοικία είναι άμεσο, ας πούμε, γενεολογικά εντοπίζεται στη σχεδιαστική πρακτική του Le Corbusier, ο μοντερνισμός που λένε. Ο Le Corbusier σχεδίαζε το μόντουλο, ένα δηλαδή ανθρωποειδές, ας πούμε, στιλιζαρισμένο, πάνω στο οποίο έδειχνε τις βασικές αναλογίες και τα βασικά μετρήματα, το οποίο ήταν ένα αντρικό σώμα. Ο Βιτρούβιος. Μπράβο, και ο Βιτρούβιος άντρας, βέβαια. Ναι, ο Βιτρούβιος άντρας. Ναι. Ο Βιτρούβιος αρχιτέκτονας μιλάει ότι ένα κτίριο πρέπει να είναι εύρωστο όπως το ανδρικό σώμα με τις αντίστοιχες ρωμαλές αναλογίες, ας πούμε. Πιο παλιά οι ρυθμοί, η ανάλυση των αρχιτεκτονικών ρυθμών του αρχαιοελληνικού κόσμου, ο Ιωνικός και ο Κορινθιακός, ο Δωρικός, με τον Ιωνικό και τον Κορινθιακό να θεωρούνται ρυθμοί οι οποίοι έχουν, ας πούμε, μια θηλυκότητα, είναι διακοσμητικοί, με περιττά στοιχεία καλλιτεχνικά ίσως και τα λοιπά, και έτσι φλωράλ, ας πούμε, διακόσμηση, τα οποία θεωρούνται, λέει, κατάλληλα για εσωτερικούς χώρους και για δευτερεύοντα κτίρια, καθότι έχουν αυτό το περίπτο, ενώ ο δωρικός, στιβαρός ρυθμός, έχει άμεση αναφορά στο ανδρικό σώμα, στη Ρώμη του, απλά λιτά και απέριτα. Ναι, και είναι κατάλληλο για μνημειώδη κτίρια κτλ. Και αντίστοιχα οι πολιτισμοί που χρησιμοποιούν κατά κόρον αυτούς τους ρυθμούς είναι δευτερεύοντες. Δηλαδή οι μικρασιατικοί, ας πούμε, πολιτισμοί και τα λοιπά θεωρούνται, ας πούμε, γενεαλογικά πιο πίσω από ότι οι δωρείς οι οποίοι χρησιμοποιούν τον καθαρό δωρικό ρυθμό. Φοβερό. Αυτά βέβαια, όταν τώρα συζήτηση μας αναφέρομαι σε facts, όλα αυτά να τα παίρνουμε έτσι με λίγο αλάτι. Με λίγο αλάτι, καθότι το hallucination που κάνουν τα AI μοντέλα δεν το έχουν μάθει μόνα τους. Κάποιος το ξεκίνησε αυτό. Ο Παναγιώτης το ξεκίνησε. Για να ακουστεί πιστικός. Άλλο ένα δείγμα του πατριαρχικού λόγου, ας πούμε. Ναι.
Εντάξει, θα σας εξηγήσουμε πάρα πολύ καλά πώς λειτουργεί ο πατριαρχικός λόγος εδώ πέρα ως δύο cis άντρες. Ακριβώς. Θα κάνουμε το καλύτερο mansplaining που έχει γίνει ποτέ. Αυτό. Πάντως, αυτό που σκεφτόμουν σε σχέση τώρα, η δεύτερη σκέψη πάνω σε αυτό που είπαμε, είναι και το κομμάτι της κατανόησης του κόσμου. Δηλαδή, εγώ ας πούμε, ως γνωσιακός επιστήμονας, ας πούμε, ένα πράγμα το οποίο είναι αρκετά καλά τεκμηριωμένο είναι ότι ο άνθρωπος από την παιδική του ηλικία καταλαβαίνει τον κόσμο μέσω κατηγοριοποιήσεων. Έτσι, δηλαδή, βλέπει ένα ζώο, του λέει ο μπαμπάς του, η μαμά του παιδιού, αυτό είναι σκυλί. Στην αρχή, ό,τι βλέπει με 4 πόδια το λέει σκυλί. Μετά αρχίζει να κάνει πιο καλές γενικεύσεις, να κατηγοριοποιεί τα πράγματα λίγο πιο σαφώς και να βγάζει νόημα ο κόσμος. Αυτό είναι μια πολύ θεμελιώδης, ας πούμε, διεργασία του ανθρώπινου νου, η οποία όμως, εάν την πας στο άκρο της, γίνεται αυτό που έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές, η κυρίαρχη αφήγηση. Δηλαδή, ναι, κατηγοριοποιούμε για να καταλάβουμε, αλλά όταν η κατηγοριοποίηση γίνεται νόρμα και η κατηγοριοποίηση βολεύει ή εξυπηρετεί συγκεκριμένες, ας πούμε, αφηγήσεις και συμφέροντα, ξαφνικά γίνεται αυτό που ο φεμινιστικός λόγος και ο κριτικός λόγος κατηγορεί ως κυρίαρχη αφήγηση που καταπατά, ας πούμε, τις προσωπικές αφηγήσεις. Και θεωρώ ότι εκεί συνδέεται πάρα πολύ αυτό που είπαμε. Και όχι μόνο τις προσωπικές, αλλά και τις μη κυρίαρχες, εναλλακτικές, τις αφηγήσεις και τις επιστημολογίες του Νότου, ας πούμε. Ναι, ναι. Που λένε. Είτε μιλάμε φιλετικά, είτε μιλάμε άποψη φύλου. Έμφυλα, ναι. Και φυσικά τακτικά, ναι. Πάνω απ' όλα. Εντάξει. Βασικά πάνω απ' όλα υπάρχουν άνθρωποι που θα διαφωνούσαν, ναι, αλλά εδώ μιλάμε μεταξύ μας. Κοίτα, εγώ με τις άποψεις, ρε παιδάκι μου, ότι εντάξει, ο πρώτος ταξικός διαχωρισμός είναι, δηλαδή και, πώς το λένε, σαν πολιτισμός θεωρώ ότι η γένεση, ας πούμε, λέει πολλά για το πώς σκεφτόμαστε. Είναι κάποτε, ρε παιδάκι μου, ένα κομμάτι του bios, του πολιτισμικού μας bios. Ναι. Και ο πρώτος διαχωρισμός γίνεται ανάμεσα στα ζώα και τον άνθρωπο. Ναι. Μπαίνει ο άνθρωπος για να κυβερνήσει το ζωικό βασίλειο. Είναι το κυρίαρχο του ζωικού βασιλείου. Και δεύτερος διαχωρισμός είναι μεταξύ των ανθρώπων. Η γυναίκα και ο άντρας. Ναι, ναι. Οπότε δηλαδή για μένα η πρώτη έκφραση της εξουσίας, της ταξικής, ας πούμε, διαφοράς είναι ο σπισισμός. Ναι. Και μετά ο σεξισμός. Και πάμε και ρατσισμός και τα λοιπά. Ναι. Οπότε, ναι. Ίσως θα είχε νόημα να κάνουμε ένα βήμα πίσω και να πούμε από πού γνωριζόμαστε. Ναι, έτσι, σίγουρα. για να βγει και λίγο νόημα, γιατί μπορεί όποιος πάει να ξεκινήσει να ακούει τι λέμε, να είναι σαν να έχει μπει στη μέση μια συζήτηση. Ναι. Λοιπόν, είμαστε φίλοι από το Λύκειο. Έτσι, γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, δεν θα πούμε ακριβώς πόσα χρόνια. Λοιπόν, και... Γύρω στα 26 χρόνια. Τι μάλλον. Και μέσα από αυτά τα χρόνια έχουμε περάσει και από πάρα πολλές διαφορετικές φάσεις. Έτσι. Παρ' όλα αυτά έχουμε καταφέρει να παραμείνουμε παρόντες στη ζωή ο ένας του άλλου και να παρακολουθούμε τη φάση ο ένας του άλλου. Και θεωρώ ότι εσύ έχεις περάσει από πάρα πολλές ενδιαφέρουσες φάσεις. Λοιπόν, μπήκες στην αρχιτεκτονική. Πέρασες αρχικά κάπου μακριά, μετά Θεσσαλονίκη, μπράβο. Μπήκες σε Αθήνα χάρη στο γεγονός ότι οι γονείς σου κάνανε πολλά παιδιά. Τα πολλά όμως τα παλιά τα πολλά, όχι τα καινούργια. Όχι, ναι, τώρα. Πούλης τώρα 3 παιδιά θεωρούνται πολλά. 3 παιδιά, 3 ίσον τι κανένα. Άμα δεν κάνεις ομάδα μπάσκετ. Ακριβώς. Και παγκίτη χρειάζεσαι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πέρασες αρχιτεκτονική. Σκέφτηκες ποτέ να ασκήσεις το επάγγελμα του αρχιτέκτονα? Ποτέ. Ποτέ, γιατί δεν με ενδιαφέρει η αρχιτεκτονική. Ήταν μια επιλογή κάπως, πώς το λένε, διατόπου απαγωγής. Έφτασε εκεί πέρα. Όχι αυτό, όχι εκείνο, όχι τ' άλλο. Ακριβώς. Τι μένει αυτό? Αρχιτεκτονική. Βάσει αυτών που μου προσέφερε και βάσει
ενός αγαπημένου μου δασκάλου, ο οποίος μου πρότεινε να σου πω πήγαινε εκεί, ας πούμε. Έπαιξε ρόλο κι αυτό. Έπαιξε ρόλο. Και μου είπε πήγαινε εκεί, ας πούμε, επειδή έχεις καλούς βαθμούς. Εγώ καλών τεχνών ήθελα να περάσω, αλλά γενικά δεν ήταν πολύ δημοφιλής η επιλογή μου. Και επίσης άκουγα το τι λέγανε πέρα από την οικογένειά μου και γύρω μου. Οπότε ναι. Οπότε ναι, αρχιτεκτονική, εντάξει, έκανα γκράφιτι μικρός. Μπράβο. Αυτό επηρέασε πολύ την επιλογή μου για την αρχιτεκτονική, ότι ξέρεις, είχε να κάνει με την πόλη. Σχέδιο, πόλη, είχε βέβαια. και λίγο με το καλλιτεχνικό. Ήμουνα σχετικά καλός μαθητής, οπότε κάπως και αυτό έπαιξε το ρόλο ότι έχεις καλούς βαθμούς για να μην πας αρχιτεκτονική κτλ. Εντάξει, και βέβαια την αρχιτεκτονική, επειδή δεν ήταν όντως το μεράκι μου. Άρχισα και πολύ να τελειώσω, ενδιάμεσα δούλευα. Καλά, εντάξει, ήταν βέβαια και η εποχή. Εμείς ανήκουμε και στην τελευταία ουσιαστικά γενιά πραγματικά αιώνιων φοιτητών. Ναι, έτσι. ναι. Δηλαδή, μετά το 2006-2007 που έγινε ο νόμος για τα πανεπιστήμια με τον ΙΣΙΝ 2 κτλ., άλλαξαν εντελώς και με την οικονομική κρίση Αυτό πότε άρχισε να ταυτόχρονα. εφαρμόζεται όμως? Νομίζω το 11-12 ξεκίνησε να Να εφαρμόζεται. μετράει κάπως. Ναι, δηλαδή από τη στιγμή που ψηφίστηκε έπρεπε να μπουν οι πρώτοι. Εμείς είχαμε μια περίοδο buffer που μπορούσαμε. Και ταυτόχρονα έπεσε και η οικονομική κρίση. Ναι. Οπότε θυμάσαι ότι εντελώς διαφορετικό ήταν το mindset των παιδιών που μπαίνανε όταν εμείς ήμασταν ήδη στο 6ο-7ο έτος. Εμείς ήμασταν χαλαροί, έχει ζωή, το έχουμε μια χαρά, και τα παιδιά μπαίναν πρώτο έτος και ήταν φρικαρισμένα. Ναι. Δηλαδή, εντελώς διαφορετική νοοτροπία και εντελώς διαφορετικά άγχη είχε αυτή η γενιά. Οπότε για μας έπαιξε ρόλο και αυτό. Ότι ευνοηθήκαμε, ή τέλος πάντων δεν ξέρω αν ήταν θετικό ή αρνητικό. Σε κάθε περίπτωση επηρεαστήκαμε πολύ από αυτό το κομμάτι. Ναι. Για τον graffiti λοιπόν έχω πάρα πολλές ερωτήσεις. Δεν θα τις κάνω όλες προφανώς. Αλλά καταρχάς συνεχίζεις να παρακολουθείς τη σκηνή του graffiti και σε Ελλάδα και στο εξωτερικό. Τι καλλιτέχνες υπάρχουν, τι ταλέντα βγαίνουν, αν κόσμος μετατρέπει το graffiti σε κάτι άλλο. Κοίτα, ποτέ δεν ήμουν από αυτούς που είχαν μια εποπτεία της σκηνής πλήρη και ασχολιόμουν με το τι γίνεται στο εξωτερικό. Γενικά είμαι άνθρωπος που δουλεύει πολύ με τις διαπροσωπικές σχέσεις. Κάτι που σημαίνει ότι το βασικό μου εργαλείο για να προσεγγίζω τα πράγματα είναι το σώμα μου και ο χώρος μέσα στον οποίο υπάρχει αυτό. Οπότε μέσω σχέσεων αντιλαμβανόμουν τη σκηνή, από τον γνωστό του γνωστού, από τον φίλο, από τις παρέες, από τα πράγματα που έβλεπα στο δρόμο. Και εννοείται μέσα σε αυτό, εντάξει, υπήρχαν και τα περιοδικά τότε που πέφτανε στα χέρια μας και βλέπαμε τι γινόταν στο εξωτερικό. Ναι. Αλλά πιο πολύ σε μια λογική, ρε παιδάκι μου, να εμπνευστώ και να αποσπάσω στοιχεία, να τα οικειοποιηθώ για να εξελίξω τη δικιά μου πρακτική. Όχι τόσο ως μια ανάγκη του να χαρτογραφήσω τη σκηνή για να εντάξω τον εαυτό μου μέσα. Ναι. Γιατί θεωρώντας ότι αν έχω μια, ας πούμε, γνώση του τι γίνεται σε όλο τον κόσμο, ας πούμε, πάνω σε αυτό το πράγμα ή ποιες είναι οι τάσεις, ότι εγώ θα μπορώ να κάνω καλύτερα αυτό που θέλω. Αυτό που ήθελα να κάνω θα το έκανα. Τώρα, άμα έβλεπα κάτι το οποίο με ενδιαφέρει, μπορούσα να το οικειοποιούμουν, ας πούμε. Ναι. Είχες δηλαδή ένα θάρρος από την αρχή. Ναι, και μια άγνοια ταυτόχρονα. Ναι. Αυτό το ρε παιδάκι μου είναι αυτό που μου αρέσει όταν ξεκινάω κάτι για το οποίο δεν έχω ιδέα. Αυτή η αφέλεια και η παιδικότητα του να παίζεις με πράγματα τα οποία όντως δεν γνωρίζεις και που θα σου επιτρέπει να κάνεις πράγματα και να δοκιμάσεις διαδικασίες, ας πούμε, και εργαλεία τα οποία αν έχεις λίγο περισσότερη γνώση δεν θα τολμήσεις. Ναι. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ στη δημιουργική διαδικασία και θεωρώ ότι η τέχνη είναι ένα από τα παιδιά που κατεξοχήν μπορείς αυτό να το έχεις σαν κέντρο της πρακτικής σου, ας πούμε. Και σου είναι φυσικό αυτό. Και μου είναι αρκετά φυσικό. Αυτό, κοίτα, η αλήθεια είναι οφείλω να ομολογήσω ότι σε ζηλεύω λίγο σε αυτό που λες. Γιατί εγώ αυτό που έχω δει είναι ότι έχω ένα πολύ μεγάλο error aversion. Φοβάμαι πάρα πολύ το λάθος. Ναι. Και οτιδήποτε καινούριο θα δοκιμάσω, οτιδήποτε θέλω να κάνω, θα το κουράσω αδιανόητα στην αρχή μέχρι να φτάσει να υλοποιηθεί, Ναι. σε ένα σημείο που μπορεί και να μην το κάνω και ποτέ. Ναι. Το podcast αυτό είναι ένα καλό παράδειγμα. Ναι. Το έχω σκεφτεί εδώ και σίγουρα ένα χρόνο, μπορεί και χρόνια,
να έχω σκεφτεί να κάνω όχι αυτό ακριβώς το πράγμα, αλλά κάτι αντίστοιχο. Και πάντα βρίσκω τρόπους να σκεφτώ, δεν είμαι έτοιμος ακόμα, δεν έχω προχωρήσει, δεν έχω καταλάβει, δεν έχω διαβάσει, δεν έχω ενημερωθεί. Το οποίο σίγουρα παίζει ρόλο ο τρόπος που μεγάλωσα εγώ, με 2 γονείς καθηγητές, που σημαίνει ότι σέβονται πάρα πολύ την υπάρχουσα γνώση και λειτουργούν βάσει της λογικής ότι πρώτα πρέπει να είσαι καλά ενημερωμένος για το τι υπάρχει και μετά να παίξεις πάνω σε αυτά με τη δική σου, ας πούμε, φόρμα δική σου, το οποίο όμως σημαίνει ότι οφείλεις να γίνεις indoctrinated. Ναι. Οφείλεις να μπεις μέσα και να αντιμετωπίσεις την οποιαδήποτε παραγωγή με τα εργαλεία που άλλοι έχουν δημιουργήσει και με τις νόρμες που άλλοι έχουν δημιουργήσει. Ναι. Και θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα αυτό από την πλευρά και της καλλιτεχνικής ή οποιασδήποτε παραγωγής, ότι δεν βγαίνει το εντελώς καινούριο, αλλά και ατομικά. Για μένα ως άνθρωπο, να αργώ να κάνω πράγματα, να μην δοκιμάζω πράγματα. Και πιστεύω πολλοί κόσμος το έχει αυτό. Δεν νομίζω ότι είμαι μόνο εγώ. Να σου πω μια εμπειρία μου που με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό. Ναι. Στο να σταματήσω να φοβάμαι. Μάλλον είναι μια εμπειρία που τη θυμάμαι που ήταν πολύ τραυματική. Λοιπόν, είχαμε ανακαλύψει τότε από άλλους γραφιτάδες ένα κολπάκι που κάνει στο σπρέι, που έπαιρνε το καπάκι του σπρέι, το πλαστικό από πάνω, και έκαιγα ένα μαχαίρι και το κόβα και πρακτικά τι έκανα, μια μάσκα πάνω στο καπάκι, άνοιγα μια μικρούλα τρυπούλα. Οπότε πατώντας το σπρέι, μπλοκαριζόταν η μπογιά πάνω στο καπάκι και έφευγε ελάχιστη μέσα στην τρυπούλα. Ναι. Αυτό σου επέτρεπε να κάνεις γραμμούλες, υφές και τέτοια σαν αερογράφος. Φοβερή λεπτομέρεια. Ναι. Επίσης το σπρέι είχε, ρε παιδάκι μου, μια πολύ συγκεκριμένη έτσι, λειτουργία. Πατάς το κουμπί, ψεκάζει. Διάφορες βαλβίδες που παίζουν με την πίεση, αλλά η μαγιά, ας πούμε, ήταν και ο έλεγχος στο πώς και πόσο πατάς το κουμπί. Ναι. Ώστε να βρεις αυτό ακριβώς το σημείο που κάπως σαν να μην στάξει, να μην... Ναι, η ταχύτητα και όλα αυτά. Οπότε παίζοντας εκεί, είχα φτιάξει τότε, θυμάμαι, είχα κάτι ξύλα και έπαιζα στο μπαλκόνι και τα ζωγράφιζα. Κάναμε σαν γκαμπαδάκια. Είχα φτιάξει τώρα ένα πολύ έτσι, μου φαινόταν πολύ γαμάτο πρόσωπο και ήθελα να το κάνω δώρο στο φίλο μου το Σταυρόπουλο. Παίζει να το έχω δει αυτό που λες. Παίζει να είχα έρθει σπίτι σου και να το είχα δει. Μπορεί. Ναι. Και ήθελα να το κάνω δώρο στο Σταυρόπουλο, ο οποίος είχε σταματήσει τότε. Δηλαδή, αυτός ήμουν εγώ Δευτέρα-Τρίτη Λυκείου, αυτός πρέπει μόλις να είχε περάσει πρώτο έτος και είχε ψηλοσταματήσει τον γράφτη. Ήταν πολύ ταλαντούχος και κάναμε μαζί γράφτη στη γειτονιά. Και ζωγράφιζε και φοβερά και με είχε επηρεάσει πολύ και είχε σταματήσει. Και ήθελα κάπως να το κάνω δώρο. Και θυμάμαι, το έχω φτάσει σε ένα σημείο που γουστάρω full και πάω να. Ξέρει, και έχω και μια διάσπαση προσοχής. Οπότε και ένα αναγκασμό και θέλω αυτό να πρέπει να γίνει έτσι, αυτό εκείνο. Και πάω να το φτιάξω και μου φεύγει ψεκασιά λίγο και κάνει ένα πλάφ και το χαλάω. Και τότε φρικάρω. Πραγματικά. Ναι. Αυτή πες να ήταν ίσως τελευταία φορά που κάνα κάτι αντίστοιχο σε καμβαδάκι. Τόσο προσεκτικά και προσεκτικά τότε. Έκανα και άλλη μια φορά που ήταν μεγάλη αποτυχία, λίγο πιο μεγάλος. Κάτι αντίστοιχο, ρε παιδάκι μου. Αλλά αυτό ήταν πολύ σημαντικό στο να καταλάβω ότι εμένα, πώς το λένε, δεν σε εκφράζει αυτή η προσέγγιση. Ιδιοσυγκρασιακά, ας πούμε. Δεν είπα καλά την λέξη. Ναι. Ότι δεν είναι αυτό. Εγώ είμαι άνθρωπος που θέλω να κάνω μεγάλες κινήσεις, να μην με νοιάζει, να πιο κάνω ελεύθερα, κάτι που να πιο φέρνει, οργανικά. Πιο σωματικά. Ναι. Και έχω και καλό έλεγχο στο σώμα μου, αλλά σε άλλη κλίμακα, όχι σε αυτή τη μικροκλίμακα, ας πούμε, των κινήσεων π.χ. του καρπού, που βέβαια και αυτό αργότερα με τον έναν άλλο τρόπο το βρήκα. Οπότε, ρε παιδάκι μου, το να βρεις να κάνεις αυτό το οποίο σου ταιριάζει και το οποίο σου επιτρέπει το λάθος. Και σου επιτρέπει να μην απογοητευτείς όταν θα έρθει το λάθος, αλλά από λάθος να γίνει εκφραστικό εργαλείο, είναι πολύ σημαντικό. Και είναι και πολύ απελευθερωτικό. Οπότε πλέον προσπαθώ ό,τι κάνω καλλιτεχνικά να μου επιτρέπει το λάθος. Να μου επιτρέπει, δηλαδή δεν θα ξεχάσω, στο Ψηρή είναι ένας σιδεράς που μόλις έμπαινε, είχε μια ταμπέλα και έλεγε
το λάθος είναι ανώτερο της τέχνης. Ναι. Ναι. Εμένα ο πατέρας μου έλεγε ότι οι παλιοί τεχνίτες τυπογράφοι Κινέζοι Ναι. πάντα κάνανε επίτηδες ένα λάθος. Μικρό, πολύ μικρό. Okay. Και ήταν πάνω στη λογική του ότι εάν προσπαθήσεις να μην υπάρχει κανένα λάθος, προσπαθείς να γίνεις σαν τον Θεό. Ότι προσπαθείς να υπερβείς το ανθρώπινο, γιατί το ανθρώπινο εμπεριέχει το λάθος. Ναι. Είναι σαν ύβρις, ας πούμε. Ακριβώς. Και ήταν μια άσκηση στην ταπεινοφροσύνη. Άντε, ρε. Ότι αποδέξου ότι σίγουρα υπάρχει ένα λάθος. Και αν νομίζεις ότι δεν έχεις, βάλε ένα για να είσαι σίγουρος. Είναι σίγουρο. Και καλά, άκουσα κάτι. Είχαμε πάει σε μια παρουσίαση με την Πέγγι ενός βιβλίου. Μια Σέρβας τώρα, έτσι, μελετήτριας. Δεν θυμάμαι το όνομά της. Φοβερό βιβλίο. Τέλος πάντων, αυτή έκανε μια έρευνα σε σχέση με παραμύθια σοβιετικά στις αρχές του αιώνα, τα οποία ερχόντουσαν στην αρχή έτσι παράνομα και κυκλοφορούσαν στη Σερβία. Και εντάξει, με το που ας πούμε εγκαθιδρύθηκε και το καθεστώς εκεί πέρα, νομιμοποιήθηκαν. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι κάπως έφτασε να γίνει μια συζήτηση σχετικά με το λάθος και αυτή μιλούσε, είχε πάρει συνέντευξη από μια γιαγιά πλέον που ήταν, πώς το λένε, ήταν επιμελήτρια βιβλίων την εποχή του Στάλιν και αυτή είπε ότι η μόνη εποχή που δεν υπήρχαν λάθη στα βιβλία ήταν επί Στάλιν. Γιατί λέει στο δεύτερο λάθος ο επιμελητής, γεια σας, φυλάκιση μπορεί και χειρότερα. Ναι. Δικαιούσε ένα λάθος. Στο δεύτερο, γεια σας. Και το είχε βάλει αυτή έτσι σαν ατάκα μέσα στο βιβλίο, ξεκίνησε ότι σαν disclaimer, ότι η μόνη εποχή που δεν υπήρχαν λάθη στα βιβλία ήταν. Πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ενδιαφέρον και με ενδιαφέρουσες πολιτικές προεκτάσεις, βέβαια. Ναι. Πω. Πιάσεις δύο πράγματα πολύ ενδιαφέροντα. Το ένα είναι αυτό για το λάθος, το οποίο το συζητάγαμε και σε σχέση και με το τατουάζ, έτσι. Δηλαδή, το λάθος δεν είναι μόνο όσον αφορά το αποτέλεσμα αυτό καθ' αυτό, αλλά είναι και το να αποδεχθείς ότι θα νιώσεις άσχημα για κάτι που έκανες. Ότι δεν θα είσαι περήφανος για κάθε τι που έχεις κάνει σε όλη σου τη ζωή. Δεν μπορεί η ζωή να είναι μια αλληλουχία ασταμάτητων επιτυχιών. Ναι. Έτσι. Και μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό όταν συζητάγαμε για το τατουάζ, το οποίο ανέφερες ως επιχείρημα. Θες να το αναλύσεις λίγο? Ναι, δεν ξέρω. Με ανθρώπους που νιώθω λίγο πιο άνετα ή που δεν νιώθω καθόλου άνετα. Δηλαδή είναι αυτά τα δύο άκρα. Όταν μου έρχεται κάποιος. Γιατί, παρένθεση, στην κρίση το μόνο που μπορούσε πλέον να μου δώσει λεφτά το 2010 ήταν το τατουάζ. Οπότε ξεκίνησα να κάνω τατουάζ. Χωρίς να το γουστάρω ιδιαίτερα, αλλά είχε καλά λεφτά και είχα και ακριβά χόμπι τότε δυστυχώς. Τα οποία, θα μπούμε μετά σε αυτά τα οποία έτσι, έχω την τύχη πλέον να βάλεις. Θα τα αναλύσουμε πιο μετά. Οπότε τέλος πάντων στους ανθρώπους που είτε αισθάνομαι πολύ άνεση και μιλάω πολύ ανοιχτά, ή στους ανθρώπους που δεν αισθάνομαι καθόλου άνετα και θέλω να ξεσκαρτάρω εισαγωγικά, δηλαδή να μην έρθω πιο κοντά με αυτούς άμα δεν δω ότι είναι δεκτικοί. Πολύ καλό, πολύ ενδιαφέρον αυτό. Θα τους πω όταν μου μιλάνε για τατού, να σου πω κάνε κάτι μεγάλο ή κάντο αυτό, να έχεις κάτι να μετανιώνεις. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να μην το μετανιώσεις. Αργά ή γρήγορα. Μία μέρα. Μπορεί να ξυπνήσεις μια μέρα και να το δεις και να πεις τι μαλακή έκανα. Ναι. Είναι και αυτό το κομμάτι της διαδικασίας. Κομμάτι της αποδοχής των λαθών μας. Κομμάτι του να θυμόμαστε ότι είμαστε ανθρώπινα όντα, κάνουμε λάθη και αυτά είναι τα οποία μας διαμορφώνουν και η σχέση μας με αυτά. Ακριβώς. Που μας κάνει να καταλαβαίνουμε πόσο δρόμο έχουμε κάνει, που μας κάνει να δικαιολογούμε τους άλλους ανθρώπους, να θυμόμαστε ότι είμαστε και εμείς άνθρωποι και άλλοι άνθρωποι είναι και δεν θα τους κρίνουμε για 1 και 2 και 10 λάθη. Αλλιώς, γιατί με το που θα αρχίσουμε να κρίνουμε τα λάθη των άλλων. Ναι, βέβαια. Χάνεται η επικοινωνία, χάνεται η αλληλοκατανόηση. Και κρίνουμε και τον εαυτό μας. Και άμα αρχίσουμε να είμαστε υπερκριτικοί με τον εαυτό μας, χάνουμε κάθε δυνατότητα δημιουργίας και ελευθερίας στην έκφρασή μας. Και επίσης και χαράς από μια πλευρά. Και δεν είμαι ενάντια στην κρίση από την άποψη ότι η οριοθέτηση έτσι, κάποιων αξιών, ας πούμε, και μιας ηθικής και να κρίνω την πρακτική κάποιου, αλλά δεν θέλω. Ή την πρόθεση. Η πρόθεση μπορεί να κρυφτεί. Ναι, αλλά δεν θα κρίνω τον άλλο σαν προσωπικότητα. Γιατί καταλαβαίνω ότι οι προσωπικότητες δεν είναι, πώς το λένε,
ακέραια, πώς το λένε, σωματίδια μες στον χρόνο τα οποία δεν αλλάζουν. Ναι. Είμαστε κι εμείς κύματα, ρε παιδί. Αλλάζουμε και επίσης είμαστε και αντιφατικά όντα. Είμαστε και αντιφατικά ταυτόχρονα. όντα. Υπάρχουν ζητήματα πυρηνικά, υπάρχουν ζητήματα στον πυρήνα τα οποία εκφράζονται. Αλλά αυτό είναι και ζήτημα πεποίθησης. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι οι άνθρωποι αλλάζουν. Είναι μια επιλογή συνειδητή που κάνω. Αυτή. Ναι, συμφωνούμε απόλυτα σε αυτό. Ότι οι άνθρωποι αλλάζουν. Γιατί άμα δεν πιστέψω ότι οι άνθρωποι αλλάζουν, πιστεύω ότι δεν θα αλλάξω κι εγώ. Και εγώ θέλω να αλλάξω. Και δεν είναι μόνο αυτό. Αν πιστεύεις ότι οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, αυτό σε περιορίζει πάρα πολύ σε σχέση με το πώς θα μπορέσεις να δημιουργήσεις σχέσεις και να αφήσεις τις σχέσεις να εξελιχθούν. Γιατί αν οι άνθρωποι δεν αλλάζουν, τότε και οι σχέσεις δεν εξελίσσονται. Είναι trial and error οι σχέσεις μετά. Αν το δοκίμασα, δεν δούλεψε, γεια σας. Ακριβώς. 0-1, διαδική κατάσταση. Αυτό. Ενώ όταν πιστεύεις ότι οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν και να εξελιχθούν, μπορείς να δώσεις ευκαιρίες στις σχέσεις. Και να δώσεις ευκαιρίες και στον εαυτό σου. Και να πεις, ρε παιδάκι μου, μέχρι εκεί τα βρίσκουμε, μέχρι εκεί δεν τα βρίσκουμε. Θα εστιάσω στις ομοιότητες και όχι στις διαφορές. Ναι. Γιατί θέλω να έχω κοινά. Και γιατί μια κοινωνία ομοιογένειας, ας πούμε, με απόλυτη ομοιότητα, είναι μια κοινωνία καταδικασμένη στην. Πώς το λένε. Ξέχασα. Βαρεμάρα. Δεν θα πω, όχι βαρεμάρα, μωρέ. Το τέλμα. Όχι, συγγνώμη, τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Αυτό που θέλω να πω πάντως σε σχέση με το κομμάτι αυτό του λάθους είναι ότι εμείς έχουμε μεγαλώσει σε μια κοινωνία, η ελληνική κοινωνία, που έχει πολύ μεγάλο φόβο λάθους. Είτε μιλάμε για το φόβο της έκθεσης στην κοινωνία, το ηθικό λάθος, μη μας ντροπιάσει το παιδί, μην μπει τίποτα ο κόσμος για μας κτλ. Αλλά και το λάθος της οποιασδήποτε απόφασης, μην πάρεις τη λάθος απόφαση. Γενικά υπάρχει μια φοβία απέναντι στο λάθος. Και έχω την αίσθηση, τώρα όντας σε αυτή την ηλικία που είμαστε, αρκετοί φίλοι μας και φίλες μας κάνουν παιδιά και γίνονται νέοι γονείς. Θεωρώ τα κάνουν πολύ καλύτερα όλα σε σχέση με το πώς ήταν οι γονείς οι παλιότεροι. Καλύτερη διατροφή, τα παιδιά είναι πιο υγιή κτλ. Με μία ίσως παρένθεση, με έναν αστερίσκο σε όλο αυτό. Ότι το άγχος του να τα κάνουν όλα πιο καλά είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι ήταν πριν από 30 χρόνια. Αυτό που βλέπαμε με τον Τζουβέλα, ας πούμε, που το σχολιάζει πολύ ωραία. Το Πάσχα στο χωριό και τώρα και πριν 30 χρόνια. Ναι. Αυτό πιστεύω ότι μπορεί να το πληρώσουν τα παιδιά του σήμερα. Ναι. Αυτό το φόβο του λάθους που θεωρώ ότι δεν είναι άσχετος με την κρίση. Ναι. Ναι, κοίτα, δεν ξέρω, εγώ όταν σκέφτομαι, ας πούμε, τους νέους γονείς, χωρίς να έχω παιδιά, αλλά έχω αρκετά ανήψια, είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μην το κάνεις λάθος. Ό,τι και να κάνεις θα είναι λάθος. Ακριβώς. Υπάρχουν διαβαθμίσεις. Ποιο λάθος θες να προτιμήσεις? Και κάτι ωραίο που μου έχει πει ο μπαμπάς μου, ας πούμε, είναι ότι η μόνη επιλογή που μπορείς να κάνεις στη ζωή είναι πάνω στα προβλήματά σου. Τι προβλήματα θέλεις να έχεις. Ωραία διατύπωση αυτή. Και μ' άρεσε πάρα πολύ, ας πούμε. Ωραία δηλαδή, διατύπωση. Επιλέγω τι ανοίγματα θα αφήσω στην τυχεότητα, στην έκφραση, ας πούμε, των επιλογών μου, της ζωής μου, ώστε αυτά να δημιουργήσουν τα προβλήματά μου, τα οποία είναι αυτά που θα αντιμετωπίσω, κατάλαβες. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, διότι υπάρχει επιστημονική ονομασία για αυτό που λέει ο πατέρας. Λέγεται Signal Detection Theory ή Error Management Theory. Okay. Και αυτό έχει να κάνει, πες ότι θες να εντοπίσεις, θα δώσω ένα παράδειγμα, πες ότι θες να εντοπίσεις μία βόμβα σε ένα αεροδρόμιο, έτσι. Οπότε ελέγχεις οποιονδήποτε. Μην το ακούτε σε αεροδρόμιο αυτό. Λοιπόν, και θες να εντοπίσεις ποιος μπορεί να έχει μία βόμβα στη βαλίτσα του, έτσι. Λοιπόν, επειδή ο κίνδυνος είναι πολύ μεγάλος, δεν σε παίρνει να μην εντοπίσεις αυτόν που έχει βόμβα. Έτσι. Οπότε αποδέχεσαι και όλες αυτές οι διεργασίες κατανόησης ή μάλλον ανίχνευσης περιέχουν ένα περιθώριο λάθους. Μπορεί να κρίνεις κάποιον λανθασμένα ότι έχει βόμβα ενώ δεν έχει. Ή μπορεί να κρίνεις κάποιον λανθασμένα ότι δεν έχει βόμβα ενώ έχει. Ναι, αυτά είναι δύο διαφορετικά λάθη. Τα positive. Μπράβο, type 1 και type 2. Το error management λοιπόν λέει ότι δεν μπορείς να αποφύγεις και τα δύο λάθη. Το θέμα είναι σε κάθε περίπτωση, σε κάθε συγκείμενο, ποιο είναι το πιο σημαντικό λάθος.
αν μιλάμε για βόμβα, το πιο σημαντικό λάθος είναι να σου ξεφύγει ένας βομβιστής, οπότε μοιραία θα ταλαιπωρήσεις κόσμο για άστοχες κρίσεις και θα φέρεις πολύ κόσμο ο οποίος δεν έχει βόμβες πάνω και θα του πεις συγγνώμη, εκδηθείτε κτλ. Αν όμως μιλάμε για κάτι το οποίο έχει μία άλλη βαρύτητα, π.χ. εγώ σε παράδειγμα τέτοιο έχω το αν θέλω να κρίνω αν κάποιος είναι κουφάλα. Έτσι. Λοιπόν, μπορείς να πεις ότι κάποιον θα τον κρίνω ότι είναι κουφάλα και να αποδεχθώ ότι μπορεί και να μην είναι. Και θα πρέπει να ζητήσω συγγνώμη αν του φερθώ σαν να είναι κουφάλα. Ή μπορεί να τον αφήσω να περάσει και να μου δηλητηριάσει τη ζωή. Να τον αφήσω να μπει μες στη ζωή μου και να μην καταλάβω ότι αυτός ο άνθρωπος είχε κακό σκοπό ή είναι τέτοιος άνθρωπος. Λοιπόν, αυτή είναι μία περίπτωση που επιλέγεις το πρόβλημά σου. Επιλέγεις αν θα αφήσεις τον κίνδυνο να μπουν κουφάλες στη ζωή σου ή επιλέγεις αν θα αδικήσεις κάποιους ανθρώπους και θα αναγκαστείς να ρίξεις τα μούτρα σου κάτω και να αισθανθείς άσχημα. Είναι δύο εντελώς διαφορετικές πρακτικές όπου ο καθένας ανάλογα με το τι φοβάται περισσότερο επιλέγει. Και είναι ακριβώς αυτό που λέει ο πατέρας σου. Ναι, ωραίο. Αν και κοίτα, σε σχέση με σε σχέση με το βομβιστή και το αεροδρόμιο, δυστυχώς φοβάμαι ότι ακριβώς αυτού του είδους η διατύπωση είναι που επιτρέπει στο κράτος και στις διάφορες εξουσίες να καταστρατηγούν τη δύναμή τους. Είναι ένα κλασικό επιχείρημα. Όχι, να καταστρατηγούν τις ελευθερίες. Είναι κλασικό επιχείρημα. Είναι το utilitarian επιχείρημα του υπολογίζουμε τα κόστη και τις τέτοιες και επιλέγουμε το μικρότερο κόστος. Αλλά στην πραγματικότητα όλα αυτά είναι μαγειρεμένα. Διότι αυτή είναι μια απλή θεωρία. Το πώς τη χρησιμοποιείς και το τι παραδοχές γράφεις στα μικρά γράμματα από κάτω και λες θεωρώ ότι αυτό θα έχει αυτό το κόστος. Αυτά είναι εκεί που το σύστημα, ας πούμε, τα μαγειρεύει για να χρησιμοποιήσει μετά τη θεωρία με αυτόν τον τρόπο. Η θεωρία από μόνη της είναι ένα εργαλείο, σαν τα μαχαίρια. Κόβεις ντομάτες ή σκοτώνεις κόσμο. Βέβαια, ρε παιδί μου, το πλαίσιο κάπως χρωματίζει και το εργαλείο. Ναι, βέβαια. Βέβαια, και το ποιος χρησιμοποιεί το εργαλείο. Ναι. Προφανώς. Δηλαδή, τι να σου πω, ένα μαχαίρι σε ένα κατάστημα με ρούχα, παραλλαγές, αεροβόλα και... Σαφώς. Ξέρεις, και πελάτες που σου θυμίζουν... Προϊονίζει τη χρήση του. Εργαζόμενους σε σώματα ασφαλείας. Έχει πολύ διαφορετική χρήση. Μάλλον απίθανο να κόβεις ντομάτες εκεί πέρα. Ναι, από το μαχαίρι, ας πούμε. Ναι, σαφώς. Ξέρεις. Και είχαμε κάνει μια συζήτηση πάνω σε αυτό. Σε σχέση με την τέχνη. Ναι. Έτσι δεν είναι. Ήταν μια ωραία συζήτηση την οποία νομίζω θα είχε αξία να την επαναλάβουμε εν μέρη. Σίγουρα, να κάνουμε ένα διάλειμμα πριν πάμε σε αυτή. Πάμε για ένα μουσικό διάλειμμα. Πάμε για ένα μουσικό διάλειμμα. Ναι. Ένα πρωινό. Μπιπ. Ωραία. Τώρα, ένα πράγμα που ήθελα να συζητήσουμε και νομίζω δεν είναι πολύ καλά με τα υπόλοιπα που συζητήσαμε σχετικά με λάθος και αποδοχή του εαυτού κτλ. Είναι το κομμάτι της διάσπασης προσοχής, παύλα, αναβλητικότητας. Δύο κομμάτια τα οποία εγώ ταυτίζομαι σε έναν αρκετά μεγάλο βαθμό. Αν εγώ ταυτίζομαι σε έναν αρκετά μεγάλο βαθμό, εσύ φαντάζομαι αυτοπροσδιορίζεσαι. Λοιπόν, το κομμάτι της αναβλητικότητας ήταν οριακά εσωτερικό αστείο, η αναβλητικότητα του Παναγιώτη στα παλαιότερα χρόνια. Ήταν δεδομένο ότι ο Παναγιώτης θα αργούσε. Απλά το ερώτημα ήταν αν θα αργούσε 1 ώρα, 2 ώρες, 3 ώρες, 1 μέρα. Ανάλογα με το τι είχαμε κανονίσει. Αν είχαμε κανονίσει καφέ, θα αργούσε 1 με 2 ώρες, ας πούμε. Αν είχαμε κανονίσει διακοπές, θα αργούσε 1 ώρα με 2 μέρες. Ήτανε λίγο φλου το πράγμα. Η αναβλητικότητα είναι πιο εύκολο να την παρατηρήσεις απ' έξω. Τη διάσπαση προσοχής συνήθως νομίζω υποφέρεις πιο εσωτερικά. Δεν το ξέρει ο άλλος το τι περνάς εσύ με τη διάσπαση προσοχής, παρά μόνο αν το εκφράζεις. Ναι. Οι δικοί σου άνθρωποι το ξέρουν, αλλά δεν το ξέρει ο λίγο απ' έξω. Ενώ το ότι αργείς και πάντα θα αργήσεις να στείλεις κάτι, αυτό το ξέρουν, ας πούμε, γιατί είναι εκ του αποτελέσματος.
θεωρώ ότι συνδέονται πολύ αυτά τα δύο πράγματα. Και συζητήσαμε αυτές τις μέρες για το πόσο πιο εύκολο είναι και πόσο συστημικά πιο αποδεκτό είναι το να έχεις μία τύπου προσοχή πιο συγκεκριμένη, που λες αυτό με ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή, με αυτό θα ασχοληθώ, εκεί συγκεντρώνεται το μυαλό μου. Ωραία, γραμμικά, τακτοποιημένα. Και πόσο πιο και δύσκολο και περίπλοκο και πιο ενοχοποιημένο είναι το να έχεις μια πολύ πιο διασπαρμένη προσοχή, όπου λες θα ασχοληθώ με αυτό και στην πορεία ασχολείσαι με οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό με το οποίο είπες ότι θα ασχοληθείς. Έτσι, πες τη δική σου, ας πούμε, εμπειρία σε σχέση με αυτό το κομμάτι. Εντάξει, το παιδάκι μου σίγουρα είναι ενοχοποιημένη, ας πούμε, η αντιμετώπιση των πραγμάτων, όπως είπες, μη σηριακά, ας πούμε, μη γραμμικά. Εντάξει, κοίτα, εγώ πάντα είχα μια δυσκολία να στρώσω κόλλο. Πάντα. Δηλαδή, θυμάμαι τώρα η πρώτη φορά που είχα homework στη ζωή μου, ή μπορεί να ήταν η δεύτερη. Βασικά, η πρώτη εξέταση, γιατί είχα homework, δηλαδή θυμάμαι στην πρώτη δημοτικού, που είχαμε την επόμενη μέρα ορθογραφία και εγώ αντέγραψα. Το θυμάμαι, είναι από τις πρώτες μου μνήμες στο σχολείο, ρε παιδάκι μου, ότι είχα βάλει κάτι στο βιβλίο τη σελίδα από την ορθογραφία, καθόμουν στο θρανείο μου, δεξιά είχα μία τσάντα, όπου είχα μέσα μισάνοιχτο το βιβλίο και έχοντας, ας πούμε, τέλεια όραση, 10 στα 10 έχω βγει στις αετομάτης, που I put it to good use που λένε και στο χωριό μου, και έβλεπα μέσα από την τσάντα στο βιβλίο και αντέγραψα. Πρώτη δημοτικού. Ahead of the curve. Σε φάση ότι θυμάμαι ότι είχα αυτό το πράγμα, αυτό το deadline να έρχεται, είχα φοβερό άγχος ήδη από πρώτη δημοτικού, από την προηγούμενη μέρα. Δεν μπορούσα να κάτσω να διαβάσω την ορθογραφία, δεν μπορούσα να κάτσω να μνημονεύσω το συγκεκριμένο πράγμα, που ήταν 3 σειρές, 2 σειρές, δεν θυμάμαι να το γράψω σωστά. Θυμάμαι ότι όλο αυτό το άγχος μου έδωσε φοβερή ενεργητικότητα για να κάνω οτιδήποτε άλλο, να διαβάσω Αστερίξ, Παπαριές, να δω τηλεόραση, να παίξω με τα αδερφάκια μου. Και όταν έφτασε το βράδυ, δεν μπορώ να κάτσω τώρα το βραδιάτικα, θα το κάνω το πρωί. Και το πρωί που ξύπνησα είπα: δεν υπάρχει περίπτωση να το μάθω τώρα όλο αυτό, θα την γράψω. Και το θυμάμαι, ρε παιδάκι μου αυτό. Θυμάμαι την αίσθηση, ας πούμε. Θεωρώ τώρα ότι, όπως ζητάω και τελευταία, ρε παιδάκι μου, θεωρώ ότι το εκπαιδευτικό σύστημα είναι πολύ προβληματικό. Είναι πάρα πολύ προβληματικό. Το να βάζεις, και άμα ήταν προβληματικό στα χρόνια μας, το τι συμβαίνει σήμερα, πραγματικά λυπάμαι τα παιδιά και είναι τους γονείς τους. Είναι απάνθρωπο. Παιδάκια τρίτης δημοτικού που τα περνάνε μια ξόφαλτση δεκαδικούς αριθμούς και κλάσματα στην τρίτη δημοτικού. Τα ξέρεις από τις ανιψιές σου αυτά, Από τα ανιψάκια μου και από τα παιδιά φίλων και τα λοιπά. Ναι. Και όλο αυτό το attitude της αριστείας που προωθεί και η συγκεκριμένη κυβέρνηση που έχουμε, και όχι, η οποία βέβαια ακολουθεί τις επιταγές, ας πούμε. Παγκόσμιες είναι αυτές. Όλη αυτή η λογική της αριστείας, η οποία εν τέλει δεν έχει να κάνει με το παιδάκι πόσο ταλαντούχο είναι, έχει να κάνει με τους γονείς του πόσο ελεύθερο χρόνο και πόσα χρήματα έχουν να πάρουν εξειδικευμένους δασκάλους και φροντιστήρια από την πρώτη μέρα να κάθεται πάνω από τα παιδιά. Και δεν είναι τυχαίο ότι εγώ σε ό,τι μαθήματα είχα κάποιον από πάνω μου που συμπαθούσα, είτε τη μαμά μου που καθόταν, που ήταν φυσικός, που είναι φυσικό, δεν διδάσκει πια, και καθόταν σε φυσική, ας πούμε, στο γυμνάσιο κάποιες φορές από πάνω μου ή σε κάποια μαθηματικά και με διάβαζε, που την αγαπούσα, και ήταν ένας χρόνος με τη μάνα μου, που έτρεχε η μάνα μου και είχε 5 παιδιά, δίδασκε σε σχολείο, να διορθώσει, να προσθέτει γιαγιάδες, μια γυναίκα λάστιχο, ας πούμε. Επειδή εκτιμούσα τόσο αυτό το χρόνο, αυτό που μου αφιέρωνε το φοβείο, ας πούμε, και μ' άρεσε η φυσική. Αντίστοιχα, ένας αγαπημένος θείος που είχα, ας πούμε, που ήταν και η πρώτη απώλεια στην οικογένεια, ας πούμε, αυτός μου λέγε για υπολογιστές. Και καθόταν, παίζαμε μαζί video games, αγαπούσα πολύ τους υπολογιστές. Είναι αυτό που είπες και πριν, για την προσωπική σύνδεση με τους ανθρώπους. Ακριβώς. Έχει να κάνει
δεν έχει να κάνει με το περιεχόμενο της γνώσης, έχει να κάνει με το μέσο Ναι. με το οποίο έρχεσαι σε επαφή με τη γνώση, που είναι η εμπειρία που έχεις με έναν άνθρωπο. Που αυτή η γνώση είναι το κοινό που σε δένει με τον άλλον άνθρωπο. Και έτσι αποκτάς μια εμπειρία, ας πούμε, της γνώσης, που θα πω αυτή τη στιγμή ότι είναι συναισθηματική. Τα συναισθήματα είναι αυτά που εντυπώνουν την εμπειρία, ας πούμε, γνωσιακά μέσα. Ναι, βέβαια. Βέβαια, οι αναμνήσεις έχουν συναισθηματικό πρόσημο. Ακριβώς. Δεν θυμάσαι τίποτα αν δεν έχει υπάρξει μια συναισθηματική διάσταση σε αυτό. Ναι. Κατά τύχη μπορεί να θυμάσαι κάποιο θραύσμα, αλλά τα βιώματα έχουν πάντα ένα συναισθηματισμό. Ναι. Ακόμα και μια αίσθηση δυσφορίας, εντάξει. Ναι. Δηλαδή, όταν θα αισθανθείς δυσφορία για να κατακτήσεις κάτι δύσκολο και θα έχεις να αντιπαραβάλεις το συναίσθημα της εφορίας που απορρέει από την κατάκτησή του μετά από την αρχική προσπάθεια, αυτό είναι ένα σύνολο, ας πούμε, συναισθημάτων που εντυπώνεται κάπως και μένει, ρε παιδάκι μου. Οπότε, τέλος πάντων, βλέπω τώρα ότι τα παιδάκια από τα οποία απαιτείται μια αριστεία, απαιτούνται χρήματα βασικά. Έχεις μετά τον Ωνάση να σου κάνει ωνάσια σχολεία, να μπαίνει πλέον με το δημόσιο σύμπραξη για να κάνουν και άλλα σχολεία αριστείας. Και βλέπεις τι γίνεται τώρα από αιτήσεις για τα διάφορα καλλιτεχνικά πειραματικά σχολεία, πόσες χιλιάδες αιτήσεις έχουν αυτά τα τέτοια. Γιατί ακολουθούμε κατά πόδα στο αμερικανικό μοντέλο της διάσπασης σε επίπεδα σχολείων. Αντίστοιχα μετά θα έρθει και η χρηματοδότηση ανάλογα με την επίδοση του σχολείου και καλή τύχη, ας πούμε, στο να μην μπορεί να σπάσει η αλυσίδα ποτέ μετά. Ναι. Οπότε... Πάντως αυτό που λες, ήθελα να επανέλθω στο κομμάτι της διάσπασης προσοχής, γιατί ανέφερες κάποια στιγμή μία ωραία αναλογία σε σχέση με το πώς το μυαλό και οι σκέψεις είναι σαν μία φωλιά με πουλιά. Και σκεφτόμουν ότι πραγματικά εγώ δεν έχω συχνά διάσπαση προσοχής, αλλά και όσο περνάνε τα χρόνια έχω όλο και λιγότερο. Αλλά θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά στο σχολείο, στα εφηβικά χρόνια και στο πανεπιστήμιο να υποφέρω πάρα πολύ. Δηλαδή να είμαι τρομακτικά μη αποδοτικός, να μην παρατηρώ ποτέ προσεκτικά τι με ρωτάνε. Αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό, ας πούμε, ότι διαβάζω μία ερώτηση και αυτό που εγώ εκλαμβάνω από την ερώτηση έχει ένα συσχετισμό με το τι ρώτησε 50%, 30%. Ό,τι θέλω παίρνω εγώ από την ερώτηση αυτή. Ναι. Και εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ όταν η Μαρία μπορούσε να διαβάσει ακριβώς την ερώτηση και να πει «Μα ρωτάει αυτό η ερώτηση». Εγώ είχα αλλάξει την ερώτηση σε 3 σημεία. Λοιπόν, αυτό σε κάνει να μην είσαι αποδοτικός, να χρειάζεσαι πάρα πολλές ώρες προσπάθειας για να πετύχεις κάτι που ένας άνθρωπος χωρίς διάσπαση δεν έχει πρόβλημα. Θα το κάνει την ίδια τριβή. Ακριβώς. Ναι. Και να ενοχοποιήσεις τον εαυτό σου. Ναι. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον κομμάτι σε σχέση με τη διάσπαση. Δεν έχω ποτέ διαγνωστεί εγώ. Ναι. Εγώ έχω διαγνωστεί, παιδάκι μου. Και... είναι και πιο έντονο σε σένα. Ναι. Αλλά επίσης είναι και πολύ πιο έντονο αυτό το ζήτημα με την ενοχοποίηση. Ναι. Ότι... την ενοχοποίηση την έχω και εγώ πολύ έντονη. Δηλαδή δεν θα ξεχάσω, ας πούμε, στα αγγλικά το δάσκαλο που είχε πει στους γονείς μου ότι είμαι θεμελιωδώς τεμπέλης, ας πούμε. Είχε χρησιμοποιήσει αυτή την έκφραση. Fundamentally lazy. Και γενικά τα παιδάκια που έχουν διάσπαση. Βέβαια. Τεμπέληδες. Κλασική κατηγορία. Γιατί, ρε παιδάκι μου, δεν μπορούν να κάτσουν με τον ίδιο τρόπο που κάθονται τα άλλα παιδιά. Ναι. Εντάξει, αυτό θεωρώ ότι είναι ένα πολύ βασικό πρόβλημα του εκπαιδευτικού συστήματος και όχι των παιδιών. Σαφέστατα. Και έκφραση, ρε παιδάκι μου, του περιβάλλοντος που ζούμε. Ας πούμε, με αυτή την υπερδιέγερση, την πληθώρα, ας πούμε, ερεθισμάτων, πληροφορίας. Ένας οικονομολόγος, τώρα το διάβαζα προχθές, κάπου έχω και σημειωμένο το quote γιατί μου άρεσε. Αυτός έλεγε ότι όπου υπάρχει, λέει, κάτσε να το βρω να το διαβάσω αυτούσιο, γιατί είχε πολύ πλάκα. Συγχωρείς. Γιατί είναι αυτό τώρα που θα μου πάω να ψάξω, δεν θα το βρω.
Λοιπόν, ναι. Ο Herbert Simon. Ο αγαπητός μου. Το ξέρεις. Εννοείται. Nobel Prize winning, οικονομολόγος και γνωσιακός επιστήμονας. Λέει a wealth of information creates a poverty of attention. Έτσι. Και έχει πολύ ενδιαφέρον. Και μια που τον αναφέρει στον Herbert Simon, να σου πω κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτός ήταν ιδιοφυΐα, έτσι. Αυτός πώς ξεκίνησε να ασχολείται με τη γνωσιακή επιστήμη? Δεν υπήρχε γνωσιακή επιστήμη όταν ξεκίνησε αυτός να ασχολείται με αυτό. Αυτός είχε ασχοληθεί με αρχιτεκτονική χώρου. Συγκεκριμένα με πολεοδομία. Και του ανατέθηκε να αναδιαμορφώσει τον χώρο του Milwaukee, το οποίο καθόλου τυχαία το γνωρίζουν πολύ καλά λόγω του Γιάννη Αντετοκούμπο. Λοιπόν, να αναδιαμορφώσει ένα τεράστιο κομμάτι της πόλης. Τώρα κάποιο βίσμα είχε αυτός, δεν ξέρω, γιατί ήταν πιτσιρικάς όταν του ανατέθηκε. Αλλά επειδή αυτός ήταν genius, δεν πήγε να το προσεγγίσει με την τότε κυρίαρχη, ας πούμε, νοοτροπία του αυστηρή χώρη κτλ. Το έπιασε με βάση τις ανάγκες των ανθρώπων που μένουν εκεί. Και προσπάθησε να προσεγγίσει την πολεοδομία και την αρχιτεκτονική χώρου με βάση τις πιο συνηθισμένες ανάγκες των ανθρώπων και το πόσο συνηθισμένη είναι η κάθε ανάγκη, πώς ικανοποιούνται, πώς συσχετίζονται οι ανάγκες αυτές. Και έτσι ουσιαστικά έθεσε τις βάσεις για όλο αυτό που λέμε γνωσιακή επιστήμη. Προσέγγισε ένα πρόβλημα που κανονικά το αντιμετωπίζαμε top-down. Έτσι θεωρούμε ότι πρέπει να γίνονται τα κτίρια ή έτσι θεωρούμε ότι πρέπει να μπαίνουν οι χώροι, τα πάρκα. Μπράβο. Το προσέγγισε από την πλευρά του καταναλωτή, του ανθρώπου. Και αυτό top-down είναι βέβαια. Γιατί το κάνει ο ίδιος. Ακριβώς. Ναι. Αλλά τουλάχιστον ο ίδιος. Ο ίδιος δέχεται ένα διαφορετικό παράδειγμα. Ναι. Ώστε να προσέγγισει σχεδιασμό του χώρου. Γιατί ο από τα κάτω σχεδιασμός του χώρου είναι. Το βλέπουμε αυτό στο πώς διαμορφώνεται ένα παζάρι. Ότι έρχονται οι μικροπολιτές. Τον ξέρω αυτό, να κάτσω δίπλα του. Να σου πω τα ψάρια, να κάτσουμε εκεί γιατί θα βρωμάνε μετά. Και αν το άλλος να φορνήσει, ας πούμε, ρούχα που δεν θέλει. Κατάλαβες. Και έτσι μέσα όσο τρέχει διαμορφώνεται από τα κάτω και μετά διαμορφώνονται και τρόποι, ας πούμε, συνεννόησης, εργαλεία, ας πούμε. Ναι, καλά το έθεσες. Είναι δύο διαφορετικές έννοιες αυτές που. Αλλά τέλος πάντων. Και θα το πιάσουμε λίγο αυτό το θέμα που είπες όταν θα πούμε για τον γραφίτι και για το διδακτορικό σου κτλ. Αλλά αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι έχεις τη διάσπαση προσοχής που μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η εικόνα που έφτιαξες με τα πουλιά που είναι σαν μια φωλιά, όπου πολλές φορές μπορεί να βλέπεις τα πουλιά να μπαίνουν και να βγαίνουν στη φωλιά με μια ηρεμία, ας πούμε. Μπαίνει το ένα, βγαίνει το άλλο κτλ. Και υπάρχουν και άλλες φορές που μπορεί να υπάρχει ένα φαινομενικά χάος στο πώς μπαίνουν. Αν είναι πολλά πουλιά σε ένα δέντρο κτλ. Ένας μήνος, ακριβώς. Και μου έμοιαζε πάρα πολύ αυτό που είπες με την εικόνα, με την αίσθηση που έχω όταν μου τα σκάει η διάσπαση, όπου πλέον είναι σαφές στο μυαλό μου, δεν έχω κανέναν έλεγχο του μυαλού μου εκείνη τη στιγμή. Δεν έχει να κάνει σε τίποτα με ουσίες, δεν έχει να κάνει σε τίποτα με το αν έχω κοιμηθεί καλά ή όχι. Κάτι έχει πάει στραβά και δεν έχω έλεγχο του μυαλού μου. Και είμαι σε φάση, τώρα πρέπει απλά να κάτσω εδώ, να αδειάσω το μυαλό μου όσο μπορώ, γιατί δεν μπορώ να κάνω τίποτα χρήσιμο, δεν μπορώ να κάνω τίποτα, δεν μπορώ να μιλήσω, δεν μπορώ να. Αυτή την αίσθηση νομίζω ότι κάποιος που δεν έχει διάσπαση καθόλου δεν μπορεί να το καταλάβει. Πρέπει να τους φαίνεται πολύ ξένο αυτή η αίσθηση μη ελέγχου του μυαλού. Και είναι και λίγο τρομακτική. Ναι, εντάξει. Ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω πώς το βλέπουν και αν μπορούν να το καταλάβουν οι άνθρωποι που έχουν διαφορετικού είδους εμπειρία. Μπορώ να μιλήσω για την προσωπική μου εμπειρία. Και όντως, ώρες, ρε παιδάκι μου, νομίζω το καλύτερο που μπορείς να κάνεις είναι να πεις άστο, παράτατο, πάω να κλείνω κανένα πιάτο, πάω να κάνω καμιά βόλτα, πάω να προσπαθήσεις να το ελέγξεις. Ναι. Και συνήθως κατευθύνοντας αλλού την προσοχή, ακριβώς. Τα άλλα κάπως οργανώνονται στο κεφάλι, ας πούμε. Εντάξει,
Κοίτα, και αυτό το πράγμα, με αυτού του είδους την συγκέντρωση και την εστιασμένη προσοχή και αυτού του είδους τη λογική, δεν θα το έλεγα κιόλας ότι... Δεν θα το θεωρήσω ότι είναι ένα αυτονόητο ταλέντο, ας πούμε, Όχι, των βέβαια. ανθρώπων. Θυμάσαι που λέγαμε ότι δεν είναι ότι είναι ελληματική η προσοχή που έχει κάποιος με διάσπαση. Ναι, αυτό ήταν πολύ ωραίο το παράδειγμα που μου είπες για αυτή την τύπα. Ναι. Λοιπόν, ναι, αυτή, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά της, πήρε το Ρούμελχαρτ βραβείο πέρυσι στο Cogside, το μεγάλο συνέδριο της γνωσιακής. Αυτή έχει ασχοληθεί με developmental cognitive psychology και έχει ασχοληθεί με το πώς λειτουργεί η προσοχή. Και αυτό που έχει καταλάβει μέσα από διάφορες, ας πούμε, έρευνες της είναι ότι υπάρχουν δύο διαφορετικοί τύποι προσοχής, χοντρικά. Φυσικά, πάντα όταν μιλάμε για δύο διαφορετικούς τύπους σε κάτι, στην πραγματικότητα μιλάμε για ένα συνεχές Ναι. και μιλάμε για τα δύο άκρα του. Σχεδόν ποτέ δεν είναι ή α ή β, ή άσπρο ή μαύρο. Συνήθως μιλάμε για ένα συνεχές και μιλάμε για τα άκρα του για να βγάλουμε λίγο άκρη, ας πούμε. Λοιπόν, και αυτή έλεγε ότι στην ουσία υπάρχουν δύο χοντρικοί τύποι προσοχής. Αυτό που λέμε ο φακός και η λάμπα. Ο φακός είναι αυτό που έχουμε μάθει να θεωρούμε ότι είναι η προσοχή, Ναι. και ότι όποιος έχει προσοχή φακού, δηλαδή ξέρω ότι με ενδιαφέρει το θέμα α, θα στείλω την προσοχή μου στο θέμα α και θα την κρατήσω εκεί μέχρι να τελειώσω τη δουλειά μου το θέμα α. Ενώ η προσοχή λάμπας είναι αυτό που λέει δεν είμαι σίγουρος τι είναι ενδιαφέρον και τι με αφορά. Οπότε αφήνω την προσοχή μου ελεύθερη για οτιδήποτε μπορεί να με ενδιαφέρει, να είναι σημαντικό. Και αυτό που έχει δει αυτή είναι ότι η προσοχή στα παιδιά είναι ακριβώς αυτό το μοντέλο της προσοχής λάμπας, γιατί μαθαίνουν ακόμα τα παιδιά, δεν ξέρουν, δεν έχουν προηγούμενη εμπειρία να ξέρουν ότι αυτό είναι σημαντικό, το άλλο είναι ασήμαντο. Όσο μεγαλώνουμε, οι περισσότεροι άνθρωποι γίνεται, ας πούμε, η προσοχή πιο φακός. Ναι. Μόλις το κοίταξα. Είναι η τύπισσα που αναφερόμαστε είναι η Άλισον Γκόπνικ. Ναι. Ωραία. Ναι, το κοίταξα στο βραβείο. Οκ, ναι, γιατί κατάλαβες. Έχει πλάκα ότι πολλές... Πιάνω τον εαυτό μου να θυμάμαι πιο εύκολα ονόματα αντρών από γυναικών. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και είμαι κουρδισμένος με αυτό. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Παίζει. Κατάλαβες. Παίζει. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ, αλλά Ναι. δεν το αποκλείω να μου συμβαίνει και εμένα. Ναι. Άλισον Γκόπνικ, λοιπόν. Λοιπόν, και αυτή, εκτός από το θέμα με τα παιδιά, ποια άλλη ομάδα είπε, άνθρωποι που λέμε ότι έχουν διάσπαση προσοχής, παιδιά και όσοι παίρνουν ψυχεδελικά ναρκωτικά. Το οποίο δεν είναι καθόλου τυχαίο φυσικά, διότι δημιουργεί μία απενεργοποίηση θέση του προμετωπίου φλοιού. Ο προμετωπίος φλοιός λειτουργεί σε πολύ μεγάλο βαθμό σαν τον μπάτσο μέσα στο μυαλό μας, ο οποίος βάζει με έναν, ας πούμε, αυστηρό τρόπο το συγκείμενο και σου λέει έτσι πρέπει να λειτουργήσεις. Αυτό σε αφορά. Είναι μια πολύ, πολύ σημαντική, ας πούμε, περιοχή του εγκεφάλου που σε μεγάλο βαθμό βασικά κάνει πάρα πολλά πράγματα, αλλά ένα από τα πράγματα που κάνει είναι ότι σου δίνει ένα φίλτρο. Σου δίνει ένα φίλτρο για το πώς αντιμετωπίζεις τα πράγματα. Είναι σχετικά με μένα, είναι σημαντικά, είναι επικίνδυνα. Πολλές φορές βοηθάει σε αυτό. Λοιπόν, και όταν κάποιος παίρνει ψυχεδελικά ναρκωτικά, ο προμετωπιός φλοιός αλλάζει εντελώς τη λειτουργία του. Δηλαδή, οι μελέτες που έχουν κάνει με μαγνητικό τομογράφο, ας πούμε, δείχνουν το άσπρο με το μαύρο, ας πούμε, ότι γίνεται. Και δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε τώρα σε αυτό το κομμάτι, αλλά το κομμάτι της ενοχοποίησης που είπες είναι πολύ βασικό. Ναι. Ότι το σύστημα το βολεύει η προσοχή φακός. Γιατί αυτός που υπακούει το σύστημα και λέει τι μου είπες ότι είναι σημαντικό να κάνω αυτό, ο άνθρωπος που έχει την προσοχή φακό μπορεί να υπακούσει πιο καλά. Εμείς, οι άνθρωποι που έχουν μια προσοχή πιο λάμπα δεν είναι καλοί σε αυτό. Και να θέλουν δεν είναι καλοί. Είναι λιγότερο αποδοτικοί. Ναι. Αποδοτικοί με τους όρους, ρε παιδάκι μου, που μας θέλει έτσι το σύγχρονο, ας πούμε, πλαίσιο παραγωγής και κατανάλωσης. Και τώρα πάνω σε αυτό λοιπόν
Δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι σε σχέση με το θέμα της διάσπαρσης προσοχής και του... Εντάξει, νομίζω ότι γίνεται πολλής λόγος, ρε παιδάκι μου, σε σχέση με αυτό. Και θεωρώ επίσης είναι πολύ προβληματικό το ότι κάπως διακινείται υπερβολικά σαν έννοια, σαν διάγνωση. Και είναι νομίζω κάπως αποτέλεσμα της ίδιας γραμμής σκέψης που λέει ότι έχει αυξηθεί η κατάθλιψη. Χρειαζόμαστε πιο αποδοτικά φάρμακα. Μπράβο. Είναι αντίστοιχη γραμμή σκέψης. Κοιτάμε, ας πούμε, τα συμπτώματα και δεν αναζητούμε τα αίτια αυτού του πράγματος. Ναι. Και γιατί τα αίτια είναι πολύ συστημικά. είναι ακριβώς πολύ συστημικά και έχουν να κάνουν με εγκαθιδρυμένες δομές και πρακτικές, ας πούμε, που έχουμε υιοθετήσει και εμείς και δεν αντιλαμβανόμαστε κριτικά. Οπότε, ναι, δηλαδή μέσα σε μια ομάδα, μέσα σε ένα πλαίσιο το οποίο προωθεί τα υποκείμενα, τα άτομα και δείχνει τη σημασία, ας πούμε, του ατόμου ή το genius που λέμε. Ενώ, εντάξει, λέει και πολλές μπουρδες ο Μπράιαν Ίνο. Τελευταία τον έχω δει που κάτι ποστάρει και κάτι λέει σε σχέση με το Sinius. Προσφέρει το Sinius. Και τι εννοεί? Σαν έννοια απέναντι στο Genius. Ότι το Genius αναφέρεται σε ένα γέννημα, ας πούμε, σε ένα άτομο το οποίο, ας πούμε, αναδύεται και το οποίο είναι το ξεχωριστό άτομο με φοβερές δυνατότητες και καταφέρνει το κάτι παραπάνω. Το Sinius μιλάει για ένα scene, για μια σκηνή. Ναι. Οπότε σημαίνει ότι αυτό το άτομο έχει και μια σκηνή δίπλα του. Ότι δεν μπορείς να το πάρεις αποκομμένα από το περιβάλλον του το κοινωνικό, αλλά παίρνει μαζί του και όλη την παράδοση, την αλληλεπίδραση, την ενδυνάμωση που δέχεται από τη σκηνή του και από το περιβάλλον του. Οπότε εκεί έχει να κάνει λίγο με ένα σχήμα με το οποίο βλέπουμε τα πράγματα. Ναι. Αντίστοιχα, ρε παιδάκι μου, κοίτα, απ' την άλλη δεν μπορούμε και να ακυρώσουμε την προσωπική δουλειά. Όχι. Και την επιμονή ενός ανθρώπου. Βέβαια. Αλλά ακόμα και αυτό μπαίνει με ερωτηματικό. Γιατί αν ένας άνθρωπος δεν έχει ένα περιβάλλον που να του επιτρέψει να συγκεντρωθεί προσωπικά και να δουλέψει, δεν θα το κάνει. Ναι. Θα ήθελα να φανταστούμε πόσα πιθανά, ας πούμε, μυαλά μπορεί να έχουν περάσει, ας πούμε, και πόσα και ταλέντα, ας πούμε, μουσικά ή σε κάθε είδος τέχνης, τα οποία απλά δεν μπορούσαν να αφιερώσουν αυτό λίγο παραπάνω στην τέχνη τους, γιατί έπρεπε να δουλέψουν, να πάνε στο στρατό, να κάνουν οτιδήποτε. Κάμα τώρα, παιδάκι μου. Ναι. Οπότε για μένα είναι ενδιαφέρον να μετατοπιστούμε προς αυτό, να βλέπουμε τους ανθρώπους μαζί με τις κοινότητες μέσα από τις οποίες αναδύονται, και μέσα σε αυτό θεωρώ ότι και το ζήτημα της διάσπασης προσοχής μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε διαφορετικά. Γιατί ένα άτομο με διάσπαση προσοχής μέσα σε μια κοινότητα που έχει ένα εύρος ιδιοσυγκρασιών, ας πούμε, και χαρακτηριστικών και δεξιοτήτων, μπορεί να είναι πολύ αποδοτικό σε σχέση με τα ζητούμενα της κοινότητας. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον που λες, και είναι αυτό ότι όταν είσαι σε μια κοινωνία που το πρότυπο είναι της ατομικότητας, της ακραίας ατομικότητας, του βγάλ τα πέρα μόνος σου και δεν έχεις ανάγκη κανέναν και σκείς τους όλους και τα λοιπά. Και γάμισε. Ναι. Αυτό το πρότυπο προφανώς μπορεί να ανταποκριθεί ένας συγκεκριμένος τύπος ανθρώπου σε αυτού του είδους το πρότυπο. Εάν όμως το πρότυπο είναι ας το κάνουμε όλοι μαζί και όλες μαζί, ας προσπαθήσουμε σαν ομάδα να παράξουμε κάτι, είτε αυτό είναι κοινωνικές σχέσεις, είτε είναι αυτό πολιτισμικό προϊόν, είτε είναι οτιδήποτε, τότε αλλάζει εντελώς ο τύπος ανθρώπου που χρειάζεσαι. Χρειάζεσαι τον άνθρωπο που είναι καλός παίκτης, καλός συμπαίκτης. Χρειάζεσαι τον άνθρωπο που έχει κοινωνική ευαισθησία και ενσυναίσθηση. Χρειάζεσαι δηλαδή χαρακτηριστικά που είναι εντελώς διαφορετικά από αυτά που χρειάζεσαι σε μια
κοινωνία της εξατομίκευσης. Όπου η μεγάλη, ας πούμε, η ανομαλία σε αυτό είναι ότι οι ίδιες οι εταιρείες, οι εταιρικοί θεσμοί το καταλαβαίνουν αυτό και δημιουργούν εξειδικευμένους ρόλους οι οποίοι αναπαράγουν ας πούμε, και προσδοκούν αντίστοιχα πρότυπα και μοντέλα ατόμων με αυτά που λέμε, αλλά εκεί πέρα υπάρχει μια τεράστια αντίφαση ότι ναι μεν το πλαίσιο ζητάει την ατομικότητα, απ' την άλλη το job description απαιτεί έναν manager που να έχει έμπαθη, που να συνδέει, που να μπορεί, που να. Οπότε εκεί εγώ θεωρώ ότι δημιουργείται μια λογική σύγκρουση. Ναι. Και μια, ρε παιδάκι μου, μια συμβατότητα. Ναι, η οποία ο μόνος τρόπος να λυθεί είναι να κατηγορήσεις τα άτομα που δεν καταφέρνουν να ανταποκριθούν στα πρότυπα και στις απαιτήσεις που έχει η εταιρεία ή το σύστημα, γιατί είναι πιο βολικό από το να πεις ότι ξέρετε, είναι λίγο βλαμμένο το σύστημα που έχουμε εδώ. Και γι' αυτό οι δουλειές manager γενικά είναι πιο ακριβοπληρωμένες και είναι και αυτές που ανανεώνονται πιο εύκολα, πιο γρήγορα. Βέβαια. Το έχεις διαβάσει αυτό το ωραίο άρθρο των Bullshit Jobs? Δεν το έχω απόψε, δεν το διαβάσει. Είναι βιβλίο του Γκρέπερ. Ναι, είναι βιβλίο και έχει βγάλει και μια πολύ ωραία σύνοψη, ας πούμε, σε ένα άρθρο. Πολύ χαρακτηριστικό που λέει ακριβώς αυτό που λες. Ότι οι πιο ακριβοπληρωμένες δουλειές πρέπει να είναι άτομα που μπορείς να τα αντικαταστήσεις. Δεν μπορεί να έχεις και λεφτά και να είσαι αναντικατάστατος λόγω εξειδίκευσης. Ναι. Οπότε, σε σχέση με αυτό, ρε παιδάκι μου, θεωρώ ότι η διάσπαση προσοχής είναι έτσι cultural, πρώτα απ' όλα. Ναι, έχεις πάρα πολύ δίκιο. Και μετά όλα τα άλλα. Δηλαδή, πώς να σου το πω, ένα σχολείο που επιτρέπει στα παιδιά, τι να σου πω, παιδάκι μου, είσαι υπερκινητικό, δεν μπορείς να κάτσεις τώρα να ακούσεις ιστορία και να ακούσεις ή τα ωμέγα αυτά. Βγες έξω, τρέξε 30 γύρους, πιάσε, κούρεψε τον καζόν, και επίσης αυτό που πήγαινε βόλτα από τον παππού που θέλει ένα πιτσιρικάκι να του πει βλακίες, να ξεχαστεί ο άνθρωπος, και γύρνα μετά. Ναι. Και επίσης αυτό που είπες, ότι εσύ προσεγγίζεις το επάγγελμά σου, την τέχνη σου μέσα από τις ανθρώπινες σχέσεις. Επίσης και αυτό είναι κομμάτι αυτού που συζητάμε. Δηλαδή, όταν σε ένα σχολείο όλες οι εργασίες είναι ατομικές και απλά συγκρίνεσαι με τον άλλο σε επίπεδο μονάδας, δεν μπορεί να αναπτυχθεί η δεξιότητα του να είσαι κομμάτι ομάδας. Άμα έχεις ένα παιδί το οποίο έχει διάσπαση προσοχής, ας πούμε, ή οτιδήποτε μπορεί να έχει, έτσι, ή δυσλεξία ή οτιδήποτε, μαθησιακές δυσκολίες γενικότερα, ας πούμε, με βάση αυτόν τον τρόπο που τις ορίζουμε τις μαθησιακές δυσκολίες, είναι πολύ καλύτερα να δοκιμάσεις να βάλεις τα παιδιά σε ομάδα και να δεις πώς λειτουργεί μέσα στην ομάδα το παιδί αυτό. Μήπως τελικά αναδύονται δεξιότητες που είναι εξαφανισμένες στο ατομικό επίπεδο. Πολύ πιθανό ναι. Το πιο πιθανό είναι. Επίσης, πάνω σε αυτό που λέμε για την ατομικότητα, πρέπει να αναφέρω αυτό το ντοκιμαντέρ που με έπεισες και είδα πριν από κάποια χρόνια και το οποίο πραγματικά με είχε επηρεάσει πάρα πολύ. Δυστυχώς το προτείνω σε πάρα πολύ κόσμο, σχεδόν κανένας δεν έχει κάτσει να το δει. Century of the Self του Adam Smith. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, και όχι μόνο αυτό, έτσι, όλα τα έργα. Και το τελευταίο του είναι πιο... Το hyperrealism. Hypernormalization. Έχει βγάλει κι άλλο ένα. Τέλος πάντων, η δουλειά αυτού του ανθρώπου πραγματικά για μένα είναι σαν να διαβάζεις 15 βιβλία. Ναι. Και για κάποιον που δυσκολεύεται να διαβάσει, γιατί και αυτό είναι ένα κομμάτι που πρέπει να σεβόμαστε, ας πούμε, θεωρώ ότι αξίζει πάρα πολύ. Είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που έχω έρθει σε επαφή τα τελευταία 5-10 χρόνια. Και πραγματικά το συστήνω. Ναι. Καλά, και τα άλλα αυτού για το τελευταίο είναι συγκλονιστικό. Είναι 6 επεισόδια, πώς λέγεται. Δεν το θυμάμαι. Είναι 6-7 ώρες. Λίγο πιο ποιητικό. Και το Century of the Self είναι 5 ώρες. Και... Ναι. Αλλά σε κάθε περίπτωση, δηλαδή, πιάνει. Είναι πραγματικά μία ανάλυση της κοινωνίας, της δυτικής κοινωνίας και πώς έχει διαμορφωθεί η σημερινή κατάσταση. Τι η προπαγάνδα έπαιξε από όλο τον 20ο αιώνα, τι διανοητές παίξανε ρόλο και χρησιμοποιήθηκαν, πώς διαμορφώθηκαν πολιτικά κινήματα μέσα από αυτό.
πραγματικά πιστεύω ότι είναι συγκλονιστικό. Βρήκες το καινούριο του? Έχει βγάλει κι άλλο που δεν το έχω δει. Καινούριο που βγήκε το 25. Living in Britain at the end of the 20th century. Το προηγούμενο εγώ λέω. Έχει κάνει επίσης κάτι με τους Massive Attack. Ναι. Everything is going according to plan. Στην εργασία με τους Massive Attack το 2013. Δεν το έχω δει και θέλω πολύ να το δω. Hypernormalization και αυτό το που μου άρεσε πάρα πολύ, 6 parts του 21, Can't Get You Out of My Αυτό, Head. μπράβο, ναι. Εγώ αυτά τα δύο έχω Είναι η δει. σχέση μεταξύ Κίνας και δυτικού κόσμου, ας πούμε. Ναι. Φοβερό. Καταπληκτικά. Δηλαδή, πραγματικά εμένα με έχουν στιγματίσει όσο πολύ λίγα πράγματα στην τελευταία δεκαετία της ζωής μου. Αυτό που θέλω να προσθέσω σε αυτό που συζητάγαμε τώρα σχέση με διάσπαση προσοχής και πόσο σημαντικό είναι οι άλλοι άνθρωποι κτλ. Είναι μια άλλη κουβέντα που κάναμε, ότι αυτό που μας βοηθάει και εμένα και εσένα σε πολύ μεγάλο βαθμό να καταφέρνουμε να αποδίδουμε, να ανταποκρινόμαστε στις υποχρεώσεις μας, είναι ο φόβος του εξευτελισμού σε ανθρώπους που τους σεβόμαστε, που τους αγαπάμε, που μας νοιάζει η άποψή τους, οτιδήποτε. Είναι υπερδύναμη αυτό το πράγμα. Και είναι ενδιαφέρον πως μπορείς να το χρησιμοποιήσεις στην ουσία το φόβο του εξευτελισμού. Αυτό το φόβο ότι θα απογοητεύσεις κάποιον. Μπορεί φυσικά να γίνει και με φοβία, έτσι. Ναι. Μπορεί να γίνει παθολογικό. Δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να παίζεις με αυτό, αλλά σίγουρα βοηθάει πάρα πολύ. Γι' αυτό και φτάνουμε τελευταία στιγμή και γίνεται αναβλητικότητα, αλλά εκεί σε αυτό το σημείο ξαφνικά γίνεσαι uber αποδοτικός και βγάζεις δουλειά που δεν έχει βγει 6 μήνες σε 3 απογεύματα, γιατί ο φόβος του εξευτελισμού κρέμεται σαν δαμόκλειο σπάθη. Λοιπόν, και θα το χρησιμοποιήσω αυτό λίγο σαν γέφυρα για να πάμε και στο κομμάτι του διδακτορικού που ασχολείσαι, με το γραφίτι και ταυτόχρονα με το πώς η γνώση μέσα στο γραφίτι, ας πούμε, μεταλαμπαδεύεται με ένα διαφορετικό τρόπο. Έτσι. Και το λέω με το φόβο του εξευτελισμού γιατί μιλάς για την κουλτούρα των κοινών ουσιαστικά, έτσι δεν είναι? Για πες λίγο πιο αναλυτικά τι παίζεις με αυτό. Ναι. Η βασική μου, ας πούμε, το ερευνητικό μου ερώτημα, το βασικό, είναι το ότι τι είδους διαδικασίες υπάρχουν μέσα σε υποκουλτούρες οι οποίες δραστηριοποιούνται σε όλο το εύρος, ας πούμε, της πολιτισμικής παραγωγής και συγκεκριμένα υποκουλτούρες των οποίων έχω κάποια εμπειρική, ας πούμε, γνώση. Ξεκινώντας από το graffiti, μετά ανοίγομαι προς τη χρήση προγραμμάτων open source, ανοιχτού κώδικα, και πιθανόν και στο πώς οργανώνονται η σε εισαγωγικά κοινότητα των tattoo artists, διάφορα, ας πούμε, μαγαζιά της Αθήνας αυτή τη στιγμή. Και της Θεσσαλονίκης και γενικότερα. Αλλά, εντάξει, θα εστιάσω σε ανθρώπους που γνωρίζω. Ναι, και πώς, ας πούμε, μπορούμε να μάθουμε από το πώς μαθαίνουν τα άτομα μέσα σε αυτές τις κουλτούρες χωρίς κάποια θεσμική, ας πούμε, Μπράβο, ναι. καθοδήγηση. Χωρίς μια εξουσιαστική σχέση του δασκάλου και του μαθητή. Υπάρχουν, παντού υπάρχουν. Ναι. Άνθρωποι είμαστε, δεν μπορούμε να αποτινάξουμε εντελώς το θεσμό από μέσα μας. Είμαστε κομμάτια του θεσμού. Ναι. Και είμαστε κι εμείς υπεύθυνα όντα για την αναπαραγωγή του. Δεν είμαστε, δεν θέλω να πέσω και στην παγίδα του να μιλήσω, ας πούμε, για κάποιο είδους καθαρότητα και αγιότητα προθέσεων. Όχι. Όπου υπάρχει πολιτισμός υπάρχει και βαρβαρότητα. Μπράβο. Πώς έχει πει κάπου ο Μπένιαμιν.
Οπότε με ενδιαφέρει πώς μαθαίνουν τα άτομα σε αυτές τις κοινότητες χωρίς θεσμική καθοδήγηση και πώς μπορούμε να ενημερώσουμε την εκπαίδευση συγκεκριμένα των αρχιτεκτόνων, γιατί και εκεί έχω μια εμπειρία, έχω εκπαιδευτεί ως αρχιτέκτονας, από αυτές τις κουλτούρες. Θα κλείσω στοιχεία από τις σπουδές του hip hop, που προς μεγάλη μου έκπληξη διαπίστωσα ότι υπάρχουν και υπάρχει ένα ολόκληρο, ας πούμε, ένας πλούτος από Όταν λες έκπληξη, ερευνητές. δεν εννοείς ότι γιατί είσαι μέσα στο hip hop Ναι. όλα αυτά τα χρόνια με τον graffiti και τα λοιπά. Αλλά τι εννοείς ότι προς μεγάλη σου έκπληξη, ανακάλυψες δηλαδή ότι υπάρχουν επιμέρους κομμάτια που δεν επικοινωνούν? Όχι, ότι υπάρχουν μελετητές και μελετήτριες που ασχολούνται πολύ εντατικά και μάλιστα. μεθοδικά με την ανάλυση αυτής της κοινότητας από ένα εύρος επιστημονικών, ας πούμε, πεδίων, και έχουν παράξει πολύ ενδιαφέρον και έτσι και ογκώδες ερευνητικό έργο. Ναι. Και είναι συγκοινωνούντα δοχεία το hip hop με το graffiti, οπότε βγάζει το νόημα. graffiti εντάσσεται μέσα στην κουλτούρα του hip hop. Έτσι, είναι σαν κατηγορία, το hip hop είναι μεγαλύτερη και το graffiti μάλιστα. είναι κομμάτι του. Οκ. Λοιπόν, είναι τα 4 στοιχεία. Βέβαια, εντάξει, αυτό, ρε παιδάκι μου, είναι κάπως καταγωγικό. Δεν είναι ότι ισχύει ακόμα με τους ίδιους όρους που το εξετάζαμε και το εξετάζαμε πριν από 30 χρόνια. Ότι υπάρχει, ας πούμε, αυτή η άμεση, ας πούμε, σύνδεση και είναι συγκοινωνούντα δοχεία το rap, ας πούμε, με το graffiti, με το breakdance, με το DJ, όπως ήταν, γιατί όντως στα 90s τα παιδιά που ασχολιόντουσαν με το graffiti ξέραν και όσοι ασχολιόντουσαν με όλα τα άλλα, ας πούμε. Ήταν μια παρέα πρακτικά. Και αν δεν ήταν, γινόντουσαν μια παρέα. Τώρα εντάξει, έχουν αποδεσμευθεί κάπως αυτά τα στοιχεία μεταξύ τους, ακόμα υπάρχουν συνδέσεις, ακόμα φέρουν μια κοινή, ας πούμε, ηθική ως ένα, ας πούμε, κομμάτι. Βέβαια εντάξει, όσο απομειώνονται συστημικά όλα αυτά τα ολεύθεροι, ας πούμε, οι τρόποι έκφρασης, ας πούμε, της νεολαίας, τόσο το σύστημα επανατροφοδοτεί αυτούς τους χώρους με τις δικές του, ας πούμε, αξίες. Ναι. Οπότε κάπως και συγκεκριμένα, ρε παιδάκι μου, γιατί εντάξει, κάτι συγκεκριμένο στο νου, όπως λέγαμε και πριν. Έτσι, μην πάμε στο αφηρημένο. Ότι, ρε παιδάκι μου, εντάξει, σίγουρα είναι από τα κάτω αυτό το, ας πούμε, η δυσκολία και η ταλαιπώρια της καθημερινής, ας πούμε, επιβίωσης με νταλαβέρια ναρκωτικών και έτσι εξουσιαστικές και βίαιες συμπεριφορές, αλλά σίγουρα και από τα πάνω κάπως επικροτείται και αναπαράγεται και διατηρείται σαν μια αφήγηση η οποία ξανατροφοδοτείται στα άτομα που θα δημιουργικά. Κανονικοποιείται, γίνεται νόρμα, γίνεται πρότυπο. Και ανατροφοδοτείται. Ναι. Και ανατροφοδοτείται γιατί κάτι τέτοιο, ρε παιδάκι μου, πουλάει. Ναι. Και εντάξει, κάτι που άκουσα, ας πούμε, και μου φάνηκε πολύ τραβηγμένο, αλλά δεν είναι και κουλαμάρα, ας πούμε. Άκουγα μια συνέντευξη του Sinboy. Ναι. Και έλεγε, εντάξει, ο άνθρωπος είναι και λίγο συνωμοσιολόγος και αυτά, εντάξει, δεν με ενδιαφέρει τώρα να μιλήσω για το συγκεκριμένο, απλά άκουσα κάτι που είπε, μου φάνηκε ενδιαφέρον, ότι, ρε παιδάκι μου, στην Αμερική αυτή τη στιγμή που έχουμε ένα ιδιωτικό, ή πώς το λένε, τα ιδρύματα σοφρονισμού, το σοφρονιστικό σύστημα είναι ιδιωτικοποιημένο. Έχουμε το 22% του παγκόσμιου πληθυσμού των φυλακών είναι στην Αμερική, ένα τεράστιο ποσοστό είναι business, κατοίκων, είναι τεράστια business, και τα ίδια funds που χρηματοδοτούν και στα οποία ανήκει μέρος από τις φυλακές, είναι τα ίδια funds που ανήκει μέρος των δισκογραφικών, οι οποίες προωθούν συγκεκριμένα είδη rap, συγκεκριμένης μουσικής. Τι είπες τώρα? Οπότε θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ναι,
ως καλός επιχειρηματίας που έχω αναλύσει όλους τους παράγοντες, ας πούμε, στο business plan μου, εννοείται θα προωθήσω αυτόν ο οποίος μου δημιουργεί πελάτες για το σοφρονιστικό το οποίο είναι ακριβώς... και όχι αυτόν που μου μιλάει για ταξική δικαιοσύνη, για κοινωνική δικαιοσύνη και... Ναι. Ξέρεις, και είναι ταξική εξέλιξη. Είναι ένα όμορφο ολιστικό σύστημα Ακριβώς. καθολικής εκμετάλλευσης του ανθρώπου σε όλα τα επίπεδα. Και business, ρε παιδάκι. Ναι. Μπορούμε να το πούμε απλά business και να τελειώνει υπόθεση. Είναι ακριβώς το ίδιο το οποίο έχω ακούσει κι εγώ σε σχέση με το fast food και τις φαρμακοβιομηχανίες. Ότι είναι τα ίδια funds. Δεν πληρώνει κόσμο Coca-Cola για να λέει δεν έχουμε πρόστατα, δεν έχουμε ενδείξεις να πούμε ότι προκαλεί διάφορα. Ναι. Μαλακίες, όπως γινόταν και με τα τσιγάρα. Δεν και όπως γίνεται και σήμερα στην Ελλάδα με όλο αυτό το λόγο που γίνεται περί παιδικής και εφηβικής εγκληματικότητας, η οποία στατιστικά έχει ανέβει ελάχιστα. Παρ' όλα αυτά, από τη μία έχεις το νομικό πλαίσιο, το οποίο έχει αλλάξει και επιτρέπει τη φυλάκιση για πολύ μικρότερα πλημελήματα. Πλημελήματα. Για πράγματα τα οποία μέχρι πρότινος απλά θα ελληνική υπόθεση, ας πούμε, συζητώ να κάνει φυλάκιση. Και απ' την άλλη έχεις το Sky και τα μέσα να μιλάνε συνέχεια για εφηβική εγκληματικότητα και να κάνουν την τρίχα τριχιά, λες και δεν είχαμε εμείς στην εποχή μας κόσμο που έσκαγε με μαχαίρια και έκλεβε μπουφάν και έκλεβε παπούτσια. Και δεν νομίζω ότι έχει χειροτερέψει αυτό. Και στατιστικά μιλάμε για μια αύξηση της τάξης του 0,5%. Ναι. Η οποία, άμα βάλεις κάτω και τον κορονοϊό και όλα αυτά, και την κρίση και όλα αυτά που έχει περάσει, ας πούμε, είναι απολύτως λογική. Παρ' όλα αυτά, τα μέσα την αναπαράγουν. Γιατί σου λένε ότι πλέον τα funds, τα αντίστοιχα οι venture capitalists που έχουμε πλέον και στην Ελλάδα, σκοπεύουν να επενδύσουν σε ιδιωτικές φυλακές. Όπως ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι και σε σχέση με την ψυχική υγεία. Να. Έτσι, που είναι ένα πολύ θετικό πράγμα το ότι πλέον έχει απενοχοποιηθεί το να μιλάμε για την ψυχική υγεία. Δεν υπάρχει αυτό το ταμπού του να πεις έχω κατάθλιψη και είναι πολύ σημαντικό που δεν υπάρχει το ταμπού αυτό, αλλά χρησιμοποιείται ξεκάθαρα και για να διαμορφωθούν αυτό που λέγαμε και πριν, ιδιωτική ενοχοποίηση για συστημικά προβλήματα και να το μαρκετάρουν σαν ένα προϊόν. Πολύ πιο βολικό να πεις ότι όλοι πρέπει να πηγαίνουν ψυχολόγο και να πληρώνουν κάθε εβδομάδα λεφτά για τα προβλήματα που έχουν τα ιδιωτικά, παρά να αποδεχθείς ότι μήπως πρέπει να αλλάξουμε κάποιες δομές που οδηγούν σε αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. Είναι ακριβώς. Υπάρχει πάντα από πίσω κάποιο. Είναι αποδεδειγμένο, ρε παιδάκι μου, ότι όταν δεν ξέρεις τι θα σου ξημερώσει, όταν είσαι, όπως λένε, ένα paycheck μακριά από τη χρεοκοπία, το να μείνεις στον δρόμο, πώς να μην έχεις άγχος. Βέβαια. Πώς να μην είσαι στα πρόθυρα του νευρικού κλονισμού. Ναι. Έτσι είναι ακριβώς. Τώρα είμαι λίγο διχασμένος γιατί έχω δύο θέματα που έχω σκεφτεί. Θα σου πω εγώ τα δύο θέματα που θέλω να συζητήσουμε και να διαλέξεις εσύ. Το ένα είναι το κομμάτι του εθισμού. Ναι. Που συνδέεται με την ψυχική υγεία φυσικά. Ναι, σίγουρα. Και το δεύτερο έχει να κάνει με τους θεωρητικούς της αριστεράς και πώς η δεξιά διαβάζει αριστερά. Τα οποία είναι δύο θέματα που τα έχουμε συζητήσει. Ναι. Κοίτα, σε σχέση με τους θεωρητικούς της αριστεράς που διαβάζει δεξιά και κάπως διαμορφώνει τις πολιτικές της με σκοπό να τα αφομοιώσει και να δημιουργήσει ήδη τις συνθήκες πριν καν εκφραστούν για την καταπολέμηση, ας πούμε, αυτών των ιδεών. Δεν μπορώ να πω ότι έχω ιδιαίτερες γνώσεις, ας πούμε. Με ενδιαφέρει το θέμα, το ψάχνω, αλλά για το άλλο όμως έχω εμπειρία. Οπότε ίσως καλύτερα. Και από εμπειρία τουλάχιστον μπορώ να τη στηρίξω την εμπειρία μου. Ας πάμε εκεί λοιπόν. Ναι. Εντάξει, κοίτα, όπως είπες, συνδέεται με το προηγούμενο θέμα ο εθισμός. Βέβαια. Ο εθισμός, που ένας ωραίος ορισμός που άκουσα πρόσφατα είναι πως ο εθισμός είναι η προοδευτική μείωση της απόλαυσης των πραγμάτων που προκαλούν απόλαυση και χαρά. Θεωρώ ότι και ο εθισμός έρχεται και
και κουμπώνει μέσα στο ζήτημα της έλλειψης κοινότητας μεταξύ των ανθρώπων. Έρχεται και κουμπώνει μέσα στα ενοχικά σύνδρομα που φορτωνόμαστε. Που είπαμε από και πριν, ναι, για όλα αυτά που δεν ανταποκρινόμαστε. από το σύστημα αυτό του ατομισμού μέσα στο οποίο ζούμε. Και θεωρώ ότι εκεί κουμπώνει και σε κάνει να αισθάνεσαι. Ο εθισμός βασικά. Κοίτα. Μπορώ να σου μιλήσω για εθισμό με ναρκωτικά, γιατί σε αυτό κάπως εκεί είναι η ειδικότητά μου. Αλλά εντάξει, νομίζω και ο τζόγος και τα 1002 ρε παιδάκι. Και για αλκοόλ μπορείς να μιλήσεις. Ναι, όχι. Έτσι. Και ο εθισμός είναι μια για αρρώστια. ουσίες εννοείς. Ναι, αλλά ο εθισμός είναι μια αρρώστια. Ναι. Το πώς θα εκφραστεί Ναι, έτσι ακριβώς. έχει να κάνει με 1002. Είναι διαφορετικά. Συγκυριακά κιόλας μπορεί να είναι. Ακριβώς, στην κάθε εμπειρία. Αυτό. Εντάξει. Πες λίγο, ας πούμε, πώς την πατάει, ας πούμε, κάποιος ο οποίος δεν είναι. Καταρχάς να πούμε ότι, ας πούμε, εσύ προέρχεσαι από μια πολύ αγαπημένη οικογένεια, έτσι, από δύο γονείς πολύ αγαπητικούς προς τα παιδιά τους, με καλές σχέσεις με τα αδέρφια σου. Δεν είναι ότι εσύ είχες κάποιο πρόβλημα, ξέρω εγώ, που δεν μπορούσες να εκφράσεις και έπεσες στην πρέζα, ξέρω εγώ και τέτοια. Καμία σχέση. Έτσι. Ότι, κοίτα, εμένα προσωπικά η χρήση μου γέμισε τα κενά τα οποία δεν μπορούσε να μου γεμίσει η κοινωνία, να το πω, η καθημερινή μου εμπειρία, να το πω, η σχέση μου, να το πω. Είχε να κάνει και το lifestyle με το. Πάντα έχει να κάνει το lifestyle, πάντα έχει να κάνει. Αλλά τέλος πάντων, παιδάκι μου, όταν καπνίζεις ένα τσιγάρο, λόγω χάρη, και αισθάνεσαι, wow, τι είναι αυτό. Ναι. Τι φοβερό συναίσθημα είναι αυτό. Τι καινούργια Τι αίσθηση. καινούργια αίσθηση. Γιατί να μην μπορούμε κάθε μέρα και όλη την ώρα έτσι. Γιατί να μην είναι αυτό το default, ας πούμε, Ναι. της ύπαρξης. Γιατί, ξέρεις, Ναι. σημαίνει ότι αυτό το πράγμα πέρα από όλα τα άλλα που λέμε έρχεται και νευροχημικά, ρε παιδάκι μου, σε ρεγουλάρει. Βέβαια. Το ίδιο πράγμα που εμένα θα με ρεγουλάρει, τον διπλανό μου εκείνη τη στιγμή θα πει πω μαλάκα, τι χάλια, πω ζαλίστηκα, ή εντάξει ωραία είναι, αλλά εντάξει, κλάιν. Αύριο έχω πολύ ωραίο πρόγραμμα, Ναι. κάτσε για να το κάνουμε. Οπότε θεωρώ ότι είναι και ζήτημα φυσιολογίας, ρε παιδάκι μου. Σίγουρα. Είναι και ζήτημα, πέρα από όλα αυτά, είναι και ζήτημα φυσιολογίας. Και θεωρώ ότι ας πούμε σε μια ιδιοσυγκρασία, ας πούμε, τύπου λάμπας που λέγαμε και πριν, ότι κάπως αυτό το πράγμα Κουμπώνει καλά. εστιάζει, κουμπώνει, κόβει λίγο. Βάζει κάποια δηλαδή Ηρεμή. ηρεμή, την ένταση, εστιάζει το φως, κλείνει ένα συγκεκριμένο εύρος, ας πούμε, του bandwidth, ας πούμε, σκέψης, οπότε βιώνεις διαφορετικά αυτό το οποίο μένει, ανοιχτό, έρχεται και κουμπώνει. Ναι. Το πρόβλημα σε αυτό είναι ότι δεν έχουμε τα εργαλεία και δεν είχα εγώ τα εργαλεία συγκεκριμένα για να καταλάβω ότι αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο μπορεί να αντικαταστήσει το σύνολο της εμπειρίας μου, αυτού του είδους εμπειρία. Δεν είχα τα εργαλεία να αναπτύξω Ναι. τις υπόλοιπες πτυχές της προσωπικότητάς μου όταν δεν ήμουν υπό την εμπειρία, ώστε να αισθανθώ μια σιγουριά και να έχω ένα αντίπαρο. Ναι. Και αυτό έχει να κάνει σίγουρα με το πώς, ας πούμε, τουλάχιστον σε μένα, στην περίπτωσή μου, πώς έβλεπα το λόγο ενάντια στα ναρκωτικά και ενάντια στη χρήση. Δηλαδή. Δηλαδή, ρε παιδάκι μου, ότι ξέρεις αυτό, ότι αυτό σε κάνει φυτό, ούτε σε κάνει φυτό. Ναι. Ή τα ναρκωτικά σκοτώνουν, πες όλοι στα ναρκωτικά. Αυτός δεν ήταν ο λόγος ενάντια Ναι. στη χρήση που είχαμε, ενάντια στον εθισμό. Ναι. Δεν είναι με κανένα τρόπο ρεαλιστικό. Όχι, είναι πλακώδης. Με το βίωμα ενός εφήβου. Ναι. Ο οποίος ακούει δεν είναι κακό να πίνεις καναρό που και που, μισό καπνό, μισό ταφού. Τα άλλα. Ναι. Όταν ακούω εγώ Ζντανή και τα Κιτσάν και το hip hop μου έχει ήδη χαλαρώσει όποιες άμυνες απέναντι στη χρήση και η μουσική, και όταν εμένα τα άτομα τα οποία
ας πούμε θαυμάζω και τα οποία παράγουν κάτι το οποίο με ενδιαφέρει και θα ήθελα να βρίσκομαι και εγώ στον αντίστοιχο χώρο που να παράγει κάτι αντίστοιχο, κάνουν αυτού του είδους τη χρήση. Εμένα το ένα είναι ένα παράδειγμα υπαρκτό, χειροπιαστό, ένα βίωμα με το οποίο μπορώ να ταυτιστώ, και το άλλο είναι μια φωνή από μακριά ενός ανθρώπου με διαφορετική ηλικία, διαφορετικό εκπαιδευτικό υπόβαθρο, το οποίο μου λέει αυτό που κάνεις είναι κακό. Και με άγνοια, έτσι. Διότι θυμάσαι, ας πούμε, την ταινία που δείχνει στο στρατό. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, δεν υπάρχει πιο γελία μορφή προπαγάνδας από αυτή την ταινία. Ο Νικητής. Η ταινία Ο Νικητής που μας την έδειχνε στο στρατό και έδειχνε τον φαντάρο, τον αγαθό, που κάποιος τον πείθει να πάρει ένα τσιγαριλίκι. Ναι, και το τσιγαριλίκι αυτό, μετά ο άλλος λέει: δεν έχω τσιγαριλίκι, θα σου δώσω σκόνη. Πολύ ρεαλιστικό σενάριο. Σαν να λες: δεν έχω γάλα, θα σου δώσω γιαούρτι. Αλλά τελικά αντί να σου δώσω γιαούρτι, θα σου δώσω μια πυρηνική βόμβα, ας πούμε. Λοιπόν, και μετά πέφτει στην πρέζα την επόμενη εβδομάδα. Ναι. Έτσι. Δηλαδή, είναι πουλον τζάνκι μέσα σε είναι ένα αφήγημα. ένα διδόματο. Είναι ένα αφήγημα το οποίο δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Κοίτα, θα σου πω. Ρε παιδάκι μου, και εκεί υπάρχει αλήθεια. Ναι, αλλά σε σχέση με το βίωμα που εσύ λες, ότι όταν ξεκινάς. Απλά πώς να σου το πω. Ρε παιδάκι μου, η γνώση είναι μια εμπειρία. Όταν εσύ έρχεσαι να επιβάλλεις τη γνώση, έχεις να επιβάλλεις σε κάποιον το απόσταγμα μιας γνώσης, η οποία μπορεί να έρθει μόνο εμπειρικά και η οποία μπορεί να αντιληφθεί κάποιος μόνο υποκειμενικά μέσα από τη δικιά του πολύ προσωπική εμπειρία, και έρχεσαι εσύ να δώσεις μια τελειωμένη αφήγηση σε σχέση με μια γνώση που είναι, ρε παιδάκι μου, εξορισμού προσωπική και βιωματική, έχεις χάσει το παιχνίδι. Δεν υπάρχει δυνατότητα ταύτισης. Δηλαδή θα θες να μου προκαταβάλεις εμένα το πώς θα το ζήσω και πώς θα τελειώσει αυτή η ιστορία. Όχι, θα κάνω τη δικιά μου. Θα γράψω τη δικιά μου. Είμαστε και αντιδραστικά πλάσματα, ρε παιδάκι μου. Έχουμε και μια επαναστατική, ας πούμε, διάσταση, η οποία σίγουρα είναι πολύ οξυμένη στα άτομα τα οποία εν τέλει αποφασίζουν να μπουν σε αυτή τη διαδικασία. Ναι. Δεν θέλω να πω ότι πώς μπορούμε να κάνουμε την κεντρική αφήγηση καλύτερη για να γλιτώσουμε τον κόσμο από τα ναρκωτικά. Έτσι. Σε καμία περίπτωση δεν θέλω να πω αυτό. Γιατί προφανώς δεν είναι και με αυτό που λέγαμε πριν για τα λάθη. Δηλαδή, ο κάθε άνθρωπος πρέπει να είναι ελεύθερος να ζήσει να κάνει τα δικά του βιώματα και να κρίνει ο ίδιος αν αυτό τον εκφράζει, αν πρέπει να πάει αλλού. Δηλαδή, δεν μπορεί, επειδή κάποιος αποφάσισε ότι αυτό είναι λάθος, να πεις εσύ, εντάξει, δεν θα το κάνω λοιπόν καθόλου και θα πιστέψω. Μα δεν είσαι σίγουρος. Αν δεν το έχεις βιώσει εσύ, δεν είσαι σίγουρος ότι αυτό όντως δεν σου κάνει. Ας πούμε, ξέρεις τι, κάτι που έμεινε σε μένα σε σχέση, κάτι που ας πούμε, παιδάκι μου, που έχει να κάνει πάλι με το κοινωνικό πλαίσιο. Ότι άμα εγώ δεν άκουγα όλη την ώρα είσαι τεμπέλης, δεν θα πίνα τόσο πολύ, σίγουρα. Ναι. Γιατί όταν πίνεις, πλέον δεν σε νοιάζει. Όταν πίνεις, πλέον χαίρεσαι την τεμπελιά σου. Ναι. Χαίρεσαι το να χαράξεις τα φιλαράκια σου και να τα πεις, χωρίς να έχεις αυτό το κουνουπάκι γύρω από το κεφάλι σου που σου λέει είσαι τεμπέλης, τώρα κολοβαράς, τώρα δεν είσαι παραγωγικός, τώρα δεν κάνεις αυτό που πρέπει. Ναι. Εντάξει. Οπότε είναι σίγουρα κοινωνικό. Άμα ήταν κάτι αποδεκτό από το κοινωνικό περίγυρο, και άμα εγώ είχα τα εργαλεία ώστε να μπορώ να μην είμαι τεμπέλης, και να μην είμαι τεμπέλης με τον τρόπο που μπορώ εγώ, και όχι με τον τρόπο που βάλουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα τελείως διαφορετικό τρόπο λειτουργίας και αντιμετώπισης καθημερινότητας, τότε ναι, θα σου έλεγα: οκ, θα το δοκιμάσω, θα το κάνω, αύριο είναι μια καινούργια μέρα. Ναι. Αλλά όταν κατάλαβες, εγώ έχω να δουλέψω με έναν τρόπο. Όταν υπάρχουν ένα σωρό ψυχολογικά κομμάτια. Ναι, και όταν, ρε παιδάκι μου, εγώ δεν μπορούσα τότε να κάτσω στην καρέκλα μου, είχα πιει τσιγάρο. Ναι. Γιατί με ηρεμούσε το τσιγάρο, ψιλοτρύπαρα, ψιλέβρισκα ενδιαφέρον, κόλλαγα εκεί στο τι έκανα και καθόμουν. Ναι. Γιατί άμα καθόμουν χωρίς τσιγάρο, με πιάνει απόγνωση με τη μία. Γιατί δεν μπορώ, γιατί σκέφτομαι ότι είμαι τεμπέλης, γιατί. Σταματούσε αυτή η έξτρα φωνή, η οποία αντί να ασχολείσαι με αυτό που κάνεις, ασχολείται με το να κρίνει εσένα για αυτό που δεν μπορείς να κάνεις. Πριν καν το κάνω. Πριν καν μάθω το τι είναι αυτό που μπορώ να κάνω, ας πούμε, και πώς μπορώ να το δουλέψω. Ναι. Οπότε εκεί είναι σίγουρα το κοινωνικό, ρε παιδάκι μου. Επίσης, το ζήτημα με τη χρήση.
Θεωρώ ότι, ρε παιδάκι μου, ότι σαν άνθρωποι έχουμε μια τάση στην έκσταση, ας πούμε, και στο να βγαίνουμε έξω από τον εαυτό μας. Δηλαδή η ίδια η κοινωνική λειτουργία, η ίδια η γλώσσα είναι μια απόπειρα του να πάμε απέναντι, να πάμε στο άλλο. Να βγούμε έξω από τον εαυτό μας και να συνδεθούμε με το άλλο. Όταν τέτοιου είδους, πώς το λένε, τέτοιου είδους λειτουργίες, τέτοιου είδους ανάγκες αποσυνδέονται μέσα από το κοινωνικό, αποσυνδέονται από το πολιτισμικό, το οποίο είναι μια κοινή κατασκευή, ένα κοινό, ρε παιδάκι μου, και γίνονται, ξέρεις, προϊόντα και γίνονται εμπορεύματα καταναλώσιμα, τότε σίγουρα αυτό το πράγμα θα οδηγήσει σε κακοτοπιές. Ναι. Και σε προβληματικές εκδηλώσεις της καθημερινότητας και της εμπειρίας μας. Και εδώ, ας πούμε, συγγνώμη απλά, να πω τι έχω στο νου μου, για να πω κάτι τέτοιο αφηρημένο. Ναι. Μου έλεγε μια φίλη για μια φίλη της πού ήταν, κάπου στη Λατινική Αμερική, τέλος πάντων, που η οικογένειά της έχει ρίζες από, πώς το λένε, ηθαγενείς περιοχής. Και έλεγε ότι κάθε χρονιά μαζεύονται ξεχωριστά τα κορίτσια, ξεχωριστά τα αγόρια, με τον παππού και τη γιαγιά. Η γιαγιά κάθεται μαζί με τα κορίτσια, αντίστοιχα με τα αγόρια, και φτιάχνουν το ψυχεδελικό τσάι τους. Το οποίο θα το πάρει όλη η οικογένεια μαζί. Και αυτό θα έχει θα είναι κάποιο είδους πέρασμα, μια τελετουργία, με σκοπό την ενδυνάμωση της κοινότητας, την αποσυμφόρηση εντάσεων και την σύνδεση, παιδί μου. Και η γιαγιά κάθεται και κρίνει και λέει, να σου πω, εσύ φέτος είδα ήσουν αγκαμπάσου, δεν θα πεις εσύ, του χρόνου. Κατάλαβες. Εσύ, ναι, αυτό, εσύ είσαι τόσο. Αντίστοιχα και οι σαμάνοι, ρε παιδάκι μου. Σε κόβουνε. Ναι. Σου λέει, να σου πω, εσύ θα σου βάλω τόσο, εσύ θα σου βάλω λιγότερο, θα σου βάλω περισσότερο. Αντίστοιχα, ρε παιδάκι μου, στην Ανατολή, η χασισοκοπία, ας πούμε, πώς γίνεται μέσα σε ένα κύκλο, σε ένα πλαίσιο, ας πούμε, και έχει μια τελετουργική διάσταση. Αντίστοιχα, εμείς εδώ πέρα, το κρασί, ας πούμε, και το τσίπουρο σε κοινότητες, ας πούμε, και πότε γίνεται, ας πούμε, το κρασί το Πάσχα, ας πούμε, στο πασχαλινό τραπέζι, που διαλύονται όλοι. Ναι. Που είναι κάπως, το παιδάκι μου, οπότε τέτοιου είδους πρακτικές δεν μπορείς να τις ξεκολλάς από το κοινωνικό πλαίσιο. Ακόμα και η κοκαίνη, ας πούμε, που λέει, που υπάρχουν τώρα ερμηνείες ότι αυτοί εκφυλίστηκαν από την κόκα και γι' αυτό τους κατέκτησαν οι Ισπανοί, ξέρω εγώ, έχω ακούσει κάτι. Για τους Ίνκας και τους Μάγια και αυτά. Ναι. Μπούρδες. Οι ανθρωπολόγοι, ρε παιδάκι μου, αναφέρουν ότι το μάσιμα φύλλων κοκαίνης ήταν αυστηρά τελετουργικό σε συγκεκριμένες περιόδους και συγκεκριμένες περιστάσεις, και είχε μια αντίστοιχη λειτουργία ενδυνάμωσης της κοινότητας. Αντίστοιχα, τελευσίμια μυστήρια και χίλια δυο. Οπότε όταν εμείς σήμερα την έκσταση που έχει σαν σκοπό εν τέλει τη δημιουργία μιας συλλογικής συνείδησης, ρε παιδί μου, βγαίνεις από τον εαυτό σου, ξεπερνάς τον εαυτό σου και πλέον γίνεσαι κομμάτι ενός μεγαλύτερου συνόλου. Γίνεσαι πολύ πιο συνεκτικό, ας πούμε, ένα συνεκτικό δημιούργημα. Όταν αυτό πλέον χάνει αυτή του πώς το λένε, την πλευρά, είναι ένα... Το οποίο δένει και με το κομμάτι που λέγαμε για τον κόσμο αυτόν της πλήρης ιδιώτευσης, έτσι, όπου στην ουσία όταν είσαι σε ένα σύστημα που σου λέει να τα καταφέρεις μόνος σου, να τα καταφέρεις ως ατομικότητα, στην ουσία σε καταδικάζει να φύγεις από το σύνολο, να χάσεις αυτή τη φυσική ανάγκη που έχουμε και αυτή την προσπάθεια που είναι φυσική μέσα μας, να αναζητούμε τη σύνδεση με τον άλλο, να αναζητούμε τη σύνδεση με το σύνολο, να αναζητούμε το να ανήκουμε σε κάτι μεγαλύτερο από μας, είτε είναι ο Θεός για κάποιον που πιστεύει, είτε είναι το κόμμα για κάποιον που είναι, ας πούμε, αριστερός κτλ. Οτιδήποτε, κάτι έξω από μας. Κάτι που δεν είναι αυστηρά τοποθετημένο στο σώμα μας και στην ατομική μας εμπειρία. Και στην ουσία όλο αυτό βγάζει πολύ μεγάλο νόημα ότι θα οδηγήσει σε διαφορετικές διόδους όταν ο άνθρωπος βλέπει ότι κάτι του λείπει,
βλέπει ότι. Και γι' αυτό είπα πριν για την οικογένεια. Στην περίπτωση, ας πούμε, τη δικιά σου, δεν φταίει η οικογένεια. Είναι το συστημικό που λείπει. Μα και όταν φταίει η οικογένεια, δεν φταίει η οικογένεια. Ναι, καλά. Απλά είναι η εύκολη λύση να κατηγορήσεις κακός μπαμπάς, κακή μαμά κτλ. Ναι, παιδάκι μου είναι. Αλλά στην περίπτωση αυτή, ας πούμε, είναι σαφές ότι είναι το κοινωνικό κομμάτι. Και νομίζω μπορεί να κλείσει αυτή η κουβέντα ωραία σε σχέση με το ωραία πώς ξεπερνιέται ο εθισμός και γιατί είναι τόσο σημαντικό, ας πούμε, η ομάδα. Και νομίζω ότι όντως μπορείς να πεις κάποια πράγματα για το τι σημαίνει αυτό. Ναι. Ο εθισμός, όπως αντίστοιχα, εμένα από τον εθισμό, ας πούμε, εκεί που κατάλαβα το πρόβλημα, δεν ήταν όταν καθόμουν με τα φιλαράκια μου και παίρναμε κάτι όλοι μαζί και όλες και εκείνη τη στιγμή δημιουργόταν ένα κοινό. Γιατί μέσα σε όλο αυτό το πράγμα υπήρχαν και στιγμές όπου εκφραζόταν μια αρχαίγονη, ας πούμε, και μια πολύ βαθιά επιθυμία κοινή. Και δημιουργούσαν εκείνη τη στιγμή αναμνήσεις και μια σύνδεση η οποία έχει μείνει μέχρι σήμερα σε πολλές περιπτώσεις και η οποία όντως μας έδωσε κάτι. Και άμα είναι εγώ να θυμάμαι τις εμπειρίες μου αυτές, αυτά δεν θα μετανιώσω. Ναι. Αυτά μου δώσαν και με κάνουν καλύτερο άνθρωπο. Αλλά τι θα μετανιώσω όταν πλέον πώς το λένε, η ατομικότητά μου άρχισε να εκφράζεται και ο ατομισμός μες στον οποίο ζω από την κατανάλωση και όταν πλέον, ξέρεις, έσπασα από την παρέα. Και σταμάτησε να είναι κομμάτι αυτής της τελετουργίας. Και ήταν κάτι που το έκανα μόνος μου για να συνεχίσω να είμαι παραγωγικός, λειτουργικός, για να είμαι ok, ρε παιδάκι, με έναν άλλο τρόπο. Και κάτι που δεν είσαι ok. Και εκεί πέρα λοιπόν για να βγεις από αυτό που είναι ένα μοναχικό μονοπάτι. Δηλαδή τα άτομα τα οποία. Άρα πέφτει στην αντίθετη λούπα πάλι. Ακριβώς. Τα άτομα δηλαδή και τα ναρκωτικά πολλές φορές ως ανάγκη για σύνδεση έρχονται. Και είναι για πολύ κόσμο μια. Πώς το λένε. Δεν ξέρω, έβλεπα ένα βιντεάκι, ας πούμε. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι αλήθεια, αλλά έψαξα τα comment και φαινόταν, δεν το έψαξα παραπάνω. Που δείχνει έναν τύπο που έλεγε πως στα 80s, στα 90s απορριζοσπαστικοποιήθηκε από την ακροδεξιά, ας πούμε, πηγαίνοντας σε ένα rave party και παίρνοντας έκσταση. Ναι. Και εκεί του έσκασε ότι όχι μαλάκα, είμαστε όλοι ένα. Είναι από τον αγαπάω τον μαύρο, ας πούμε, την αγαπάω τη λεσβία, τη φάση και αυτά. Είναι πολύ συγκεκριμένη ιστορία. Τρελό. Πολύ ωραίο. Οπότε, βέβαια, και πολλές φορές αυτή η ανάγκη μας κάνει να πηγαίνουμε στα ναρκωτικά, γιατί έχουμε κλειδώσει τόσο πολύ από τα κόμπλεξ και από τις επιταγές, ας πούμε, του ατομισμού, που για να συνδεθούμε ανοίγουμε σε αυτό και για να ανήκουμε. Πίνω για να ανήκω σε μια κοινότητα. Να ανήκω σε αυτούς που την πίνουν στα σκαλάκια πίσω από το σχολείο, ξέρεις. Να με αποδεχτούν ότι είμαι ok, ρε παιδάκι μου. Αυτό μετά πάει πάλι στον ατομισμό και μετά θες πάλι μια ομάδα για να βγεις από αυτό. Και εκεί έρχονται διάφορες θεραπευτικές κοινότητες οι οποίες όντως δουλεύουν, ρε παιδάκι μου, και όντως σου δίνουν εργαλεία κοινοτικά, συλλογικά και επιστημονικά για να βρεις πάλι μια κοινότητα στήριξης, μια κοινότητα που να ανήκεις, η οποία να σε κρατήσει το δύσκολο αυτό καιρό που έπεται αμέσως μετά τη διακοπή, ας πούμε, της χρήσης και στο επέκεινα. Γιατί αυτό που λένε κάπως ότι εντάξει, once an addict, always an addict. Δηλαδή, επειδή είναι μια παιδάκι οργανική έτσι ανεπάρκεια και χρειάζεται συνέχεια την κοινότητα. Ναι. Και επίσης επειδή πέρα από οργανική είναι και μια συστημική ανεπάρκεια, ότι λειτουργεί σαν διελκυστίδα το πράγμα. Εσύ από τη μία έχεις μια τάση στην κοινότητα, από την άλλη καθημερινότητα, ο καπιταλισμός σε στέλνει στον ατομισμό. Οπότε είναι μια συνεχή επαφή με την κοινότητα για να μείνεις εκεί που είσαι. Γιατί ο καπιταλισμός θα σε πάει πάλι εκεί που ήσουν. Μόνος μου, εγώ μπορώ, αυτό εκείνο. Έτσι ακριβώς. Και νομίζω ότι έτσι όπως το έθεσες, βγάζει απόλυτο νόημα. Νομίζω ακόμα και αν κάποιος δεν έχει σκεφτεί για το γιατί κάνουν αλφα, ξέρω εγώ, και γιατί είναι ομάδες και δεν πάει στον ψυχολόγο, ξέρω εγώ, να το συζητήσει. Είναι ένα πρόβλημα που ξεκινάει από την απώλεια της σύνδεσης με το κοινωνικό σύνολο και δεν μπορεί να λυθεί σε επίπεδο ατομικό. Ναι. Χρειάζεται αυτό το πράγμα, χρειάζεται αυτή η υγείωση στην κοινότητα. Ταύτιση με την εμπειρία του άλλου και της άλλης. Και σίγουρα δεν είναι μόνο στο κομμάτι των ανθρώπων που έχουν εθιστεί. Έτσι. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι σε μεγάλο βαθμό αυτό μπορεί να κάνει και με ανθρώπους που έχουν κατάθλιψη, που έχουν διάφορες ψυχικές νόσους ή καταστάσεις, τέλος πάντων, μην τις πούμε νόσους, αλλά
ψυχικές καταστάσεις που τους δημιουργούν πρόβλημα στην καθημερινότητα. Ναι. Και που σε πολύ μεγάλο βαθμό μπορεί να έχει να κάνει με το ότι ποια είναι η βασική οδηγία που δίνουμε προς τους ανθρώπους που υποφέρουν ψυχικά. Λύσε τα προβλήματά σου. Σωστά. Λύσε εσύ. Στάσου στο ύψος των περιστάσεων. Μπράβο. Βρες λύση. Γίνε ατομική. δυνατή, δυνατός, ας Ναι. πούμε. Ναι, αλλά όσο περισσότερο ασχολείσαι με τον εαυτό σου και την εαυτή σου, τόσο περισσότερο απομακρύνεσαι από την κοινότητα που μπορεί και να σε βγάλει από, από αυτή τη λούπα. Είναι το αντίστοιχο με αυτό που λέγαμε, ρε παιδάκι μου, πριν με τις αιμονικές σκέψεις. Ναι. Ότι όσο προσπαθείς να βρεις λύση και να δώσεις βάση στην αιμονική σκέψη, να την αποδομήσεις, τόσο πρακτικά μπαίνεις σε ένα φαύλο κύκλο, ας πούμε, Ναι. του να ασχοληθείς με αυτή. Ενώ πολλές φορές ο τρόπος του να, βασικά πάντα κατά με, ο τρόπος του να αντιμετωπίσεις αυτού του είδους τη φάση είναι Να βγεις. απλά να βγεις. Και πώς θα βγεις? Αποδεχόμενη την ανισχυρότητά σου. Ναι. Ότι δεν το έχω να το αντιμετωπίσω. Δεν μπορώ. Δεν Να μπορώ. το αποδεχτείς ότι είσαι ανεπαρκής. Είναι απελευθερωτικό. Είναι απελευθερωτικό, θα ζητήσεις βοήθεια και θα στραφείς προς το έξω. Ναι. Οπότε, ξέρετε παιδάκι μου, η λύση είναι τα συλλογικά, όσο δύσκολο και να είναι. Που είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Ναι, όχι, δεν είναι. Αλλά νομίζω ότι είναι πιο εύκολο από το να αντιμετωπίζεις. Βασικά δεν θα μιλήσω με όσους τι είναι πιο δύσκολο, τι είναι πιο εύκολο. Το ένα είναι μονόδρομος. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Το άλλο, Δεν υπάρχει άλλη το λύση. άλλο έχει εναλλακτικές. Ναι, δεν υπάρχει. Είτε θα καθοδηγηθούμε προς τα κοινά, είτε θα πηγαίνουμε σε όλο και πιο προβληματικές καταστάσεις, παθολογικές, μοναχικές, Είτε θα δυστυχισμένες. αυτοκαταστραφούμε. Είτε Ναι. θα αυτοκαταστραφούμε. Ακριβώς. Ναι. Οπότε, ναι. Ωραία. Με αυτή την ευχάριστη νότα, αυτός ήταν ο Παναγιώτης Ηλιανός. Σε ευχαριστώ, Κώστα Αρμάε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Το πιο πιθανό δεν θα είναι η τελευταία φορά που θα τα Το καλό που σου θέλω. Τώρα που ζεσταθήκαμε, με έφερες τώρα στα κρύα να ζεστάνω την καρέκλα, στα τεστ. Να λέω, μαλάκα, εγώ ήμουνα στο πρώτο επεισόδιο όταν θα γίνεις διασημότητα και δεν θα με ξαναφέρει. Έπαγα την ψυχρολουσία. Όχι, όχι. Έχουμε εξάλλου πάρα πολλά άλλα πράγματα να πούμε. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και τα λέμε σύντομα. Τα λέμε για άλλο ένα καφέ. Γεια να καφέ, φιλιά.